τις μιμείς της Τσιμαράκου. Για όσους από τους παλιούς που δουλεύαμε κάποια εποχή. Εντάξει. Λοιπόν, οι κυρίες αυτές, όπως είπα, θα σας παρουσιάσουμε προγράμματα ασφάλισης. Οι οποιασδήποτε ερωτήσεις που θα έχετε να κάνετε, θα είναι ερωτήσεις που αφορούν όχι προσωπικό σας θέμα, αλλά επεξήγηση κάποιου μέρους που δεν καταλάβατε. Εντάξει. Τα προσωπικά σας θέματα σας αφορούν στις απευθείας επαφές που θα έχετε με τις δύο κυρίες. Γιατί δεν πρόκειται να τελειώσουμε παιδιά διαφορετικά και θα καθούμε σε ένα κυκλώνα συζητήσεων. Εντάξει. Και βεβαίως γιατί και υπάρχουν και τα προσωπικά δεδομένα υπό ο καθένας. Άλλοι αυτοί που έχω και το επαναλαμβάνω δεύτερη φορά είναι ότι ο Σύλλογος έκανε μία διαδρομή μέχρι εδώ. Θα επιβεβαιώνει στις δύο κυρίες ότι είσαστε μέλη του Συλλόγου ή ότι είσαστε συνάδελφοι εν ενεργεία. Καμία άλλη ανάμειξη για επεξηγήσεις ή για οτιδήποτε άλλο δεν θα έχουμε. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα πρέπει να μας παίρνετε τηλέφωνο να μας ρωτάτε για τις ασφάλειες. Οποιοδήποτε πρόβλημα έχετε θα το λύσετε με τις κυρίες. Εντάξει. Γιατί και εγώ ακούω αυτή τη στιγμή, εντάξει, έχουμε εξηγήσει στις κυρίες το πρόβλημα που υπάρχει, ποιος είναι ο ασφαλιστικός μας φορέας, τι προβλέπεται από τον ασφαλιστικό φορέα. Έχουμε κάνει ορισμένες συζητήσεις. Αλλά το τι καλύπτει, πώς καλύπτει και τι θα κάνετε εσείς, είναι δικό σας θέμα. Δεν μπορεί να εξαρτηθούμε δηλαδή και αυτό επιπλέον. Εντάξει. Νομίζω ότι δεν έχουμε καμιά αμφισβήτηση ή καμιά αμφιβολία για αυτό το θέμα. Επομένως, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για το πρωί σήμερα όλους. Θα σας γράψουμε ένα σημείωμα. Ζητάμε εθελοντές, γιατί μεγαλώνουμε και να χρειαστούμε ανθρώπους που να ξέρουν το σύστημα το ηλεκτρονικό ή οτιδήποτε άλλο. Θα έχουμε επιμόρφωση σεμιναρίων για εθελοντές. Θα το κάνουμε και αυτό. Αλλά θα πρέπει να είσαστε πιο ενεργά μέλη, δηλαδή θα πρέπει να κάνουμε δουλειά. Γιατί μεγαλώνουμε στον αριθμό, μεγαλώνουμε στην ηλικία και δυστυχώς δυσκολεύουν τα πράγματα. Τουλάχιστον από την εμπειρία την προσωπική και από αυτά που ακούω γύρω-γύρω. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ωραία. Καλησπέρα σε όλους. Ακούγομαι, φαντάζομαι. Ωραία. Καταρχάς, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία στη σημερινή συνάντηση. Ευχαριστώ πολύ και όσους μας παρακολουθούν διαδικτυακά. Συγγνώμη λίγο να φτιάξω την κάμερα. Ωραία. Να σας συστηθώ. Ονομάζομαι Ελένα Βαρδουλάκη. Είμαι μητέρα μιας 13χρονης έφηβης με ό,τι αυτό συνεπάγεται και σύμβουλος ασφαλίσεων τα τελευταία 30 χρόνια σχεδόν, από το 1995. Σε αυτά τα χρόνια έχω διαχειριστεί και διαχειρίζομαι ένα πολύ μεγάλο χαρτοφυλάκιο ασφαλίσεων ζωής, σύνταξης, υγείας και προστασίας περιουσίας. Συνεργάζομαι με την εταιρεία Mega Brokers, που είναι η μεγαλύτερη εταιρεία ασφαλιστικής διαμεσολάβησης στην Ελλάδα. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε πρόσβαση σε όλες τις ασφαλιστικές εταιρείες, τις περισσότερες, Ελλάδας και εξωτερικού, και έτσι έχουμε τη δυνατότητα να διερευνήσουμε και να βρίσκουμε το πιο κατάλληλο πρόγραμμα για τον άνθρωπο που έχουμε απέναντί μας και τις ανάγκες του. Βρίσκομαι εδώ σήμερα γιατί μου ζήτησαν η κυρία Παμπακίδου και η κυρία Βέρλη, που απουσιάζει δυστυχώς, να διερευνήσω και να σας προτείνω λύσεις για τα κενά που υπάρχουν από την κάλυψη του φορέα σας. Τα οποία εσείς τα ξέρετε πολύ καλά και τα βιώνετε κάθε μέρα. Πέστε μας όμως τι είπατε κι εσείς, ότι είναι από τους καλύτερους ασφαλιστικούς φορείς. Ομολογώ ότι με αυτά που έχουν πει, όντως είναι από τους καλύτερους ασφαλιστικούς φορείς. Είστε πολύ τυχεροί και χαίρομαι για εσάς. Αυτά που θα πούμε λοιπόν λειτουργούν συμπληρωματικά στην κάλυψη που έχετε ήδη από το φορέα σας, από την Κομισιόν. Στο τέλος της παρουσίασης, θα σας κάνω δύο παρουσιάσεις. Η πρώτη αφορά τα έξω νοσοκομιακά. Η δεύτερη αφορά συμπλήρωμα στο νοσοκομιακό σας για να καλύπτουμε τη διαφορά. Στο τέλος κάθε παρουσίασης, θα ολοκληρώσουμε την πρώτη. Κρατήστε σας παρακαλώ τις ερωτήσεις σας για να μην χάσουμε και τον ερμό της παρουσίασης.
Και αφού ολοκληρώσουμε τις ερωτήσεις της πρώτης παρουσίασης, θα ξεκινήσουμε τη δεύτερη. Είμαστε εντάξει, κάποια απορία μέχρι εδώ? Λοιπόν, όπως θα δείτε και στις οθόνες, το πρόγραμμα εξονοσοκομειακής περίθαλψης λέγεται Μέτρων Υγείας. Παρέχεται από την εταιρεία New Health System, η οποία δραστηριοποιείται περίπου 15 χρόνια, ίσως και παραπάνω, στην Ελλάδα. Και είναι ένα σύστημα πρωτοβάθμιας περίθαλψης. Πρωτοβάθμια είναι το κομμάτι ιατρικών επισκέψεων, διαγνωστικών εξετάσεων και ό,τι γίνεται εκτός νοσοκομείου, εκτός νοσηλείας. Εκοιμήθη. Λοιπόν, το πρώτο κομμάτι λοιπόν αυτής της παροχής, που έρχεται και εκκουμπώνει στις δικές σας ανάγκες, το πιο σημαντικό, είναι οι διαγνωστικές εξετάσεις. Η New Health System λοιπόν σας δίνει μια κάρτα με την οποία μπορείτε να κάνετε απεριόριστες διαγνωστικές εξετάσεις. Το απεριόριστες είναι πολύ σημαντικό, γιατί σε πολλά προγράμματα της αγοράς που έχω τη δυνατότητα να διερευνήσω, έχουν ένα συγκεκριμένο όριο. Μέχρι 2, μέχρι 3, μέχρι 4.000, μέχρι τόσους επισκέψεις το χρόνο έχουν κάποιους περιορισμούς. Εδώ μιλάμε για απεριόριστες διαγνωστικές εξετάσεις σε όλα τα συμβεβλημένα νοσοκομεία, διαγνωστικά κέντρα και πολυιατρία. Στα νοσοκομεία, που θα σας δείξω αμέσως παρακάτω ποια είναι τα συμβεβλημένα και είναι από αυτά που συνεργάζεστε εσείς με τον φορέα σας, η κάλυψή σας είναι 85% επί του ιδιωτικού τιμοκαταλόγου. Δηλαδή, εσείς έχετε μια έκπτωση 85%, η κάλυψη όπως θέλετε δείτε το, πληρώνετε μια συμμετοχή 15% επί των εξετάσεων του ιδιωτικού τιμοκαταλόγου. Αυτό στις βασικές εξετάσεις, αιματολογικές και τις απλές εξετάσεις. Στις πιο σύνθετες εξετάσεις, όπως είναι αξιονικές, μαγνητικές, υπέρυθμες και διάφορα τέτοιου είδους εξετάσεις, υπάρχει ένας ειδικός τιμοκατάλογος, θα το δούμε παρακάτω, που μειώνει πολύ σημαντικά το κόστος και αυτών των εξετάσεων. Ο τιμοκατάλογος αυτός, λοιπόν, που λέγεται NHS+, σας έχω εδώ μερικές ενδεικτικές τιμές εξετάσεων. Μία τιμογραφία μπορεί να κοστίσει από 6 έως 10 ευρώ. Μία αξονική τομογραφία από 40 έως 60. Στο υγεία, όπως ξέρετε, κοστίζουν 300, 400, 500. Συγγνώμη. Μία μαγνητική τομογραφία από 80 ως 90 ευρώ. Υπερηχογραφήματα από 10 έως 20 ευρώ. Σε κάποιες πολύ ειδικές περιπτώσεις, κάποια πολύ εξειδικευμένα υπερηχογραφήματα μπορεί να κοστίσουν 30 ευρώ. Και τα τρίπλεξ από 30 έως 45 ευρώ. Για το υγεία, που ξέρω ότι πολλοί από εσάς απευθύνεστε, σε τηλεφωνική επικοινωνία με το λογιστήριο εχθές, γιατί οι τιμές αλλάζουν πολλές φορές και ήθελα να είμαστε πολύ έγκυροι σε αυτό που θα σας πω, να είμαι πολύ έγκυρη. Μία μαγνητική υπόφυσης έχει κόστος 519 ευρώ και εσείς με την κάρτα New Health System θα πληρώσετε 90. Ένα τρίπλεξ καρδιάς έχει 175 και εσείς θα πληρώσετε 50. Ένα τρίπλεξ καροτίδων έχει 258 και θα πληρώσετε 50. Μία μέτρηση οστικής πυκνότητας κοστίζει 134 και θα πληρώσετε 20. Και ένα υπερηχογράφημα άνω κάτω κοιλίας κοστίζει 247 και θα πληρώσετε 30. Αυτές είναι χθεσινές τιμές του υγεία, η τιμή ιδιωτικά που σας γράφω στην πρώτη στήλη, και η τιμή NHS είναι από το τιμοκατάλογο που αναφερθήκαμε πριν. Επιτρέψτε μου εδώ να σας πω ότι η γνωριμία μου με το σύλλογό σας έχει γίνει μέσω της κυρίας Κιούση Ιωάννας, η οποία δεν είναι σήμερα μαζί μας. Είναι συνάδελφός σας. Έχει αυτή την κάρτα 10 χρόνια και μου ζήτησε να σας μεταφέρω ότι όποιος από εσάς θέλει να επικοινωνήσει μαζί της, το κινητό της είναι στη διάθεσή σας, τη χρησιμοποιεί πάρα πολύ, τη χρησιμοποιεί πολλά χρόνια, ξέρει να σας πει απ' έξω και ανακατοτά όλες τις λειτουργίες της κάρτας. Εκτός από το κομμάτι των διαγνωστικών εξετάσεων, που είναι το πολύ σημαντικό, έχουμε και κάλυψη επιγόντων περιστατικών. Τα επίγοντα περιστατικά, από ό,τι καταλαβαίνω από το φορέα σας, αν κάτι χρειαστεί, θα πρέπει να πάτε στο νοσοκομείο της επιλογής σας και ό,τι σας χρεώσουν ιδιωτικά να το πληρώσετε.
Εδώ πέρα, λοιπόν, έχετε πάντα τις εκτόσεις που είπαμε. Δηλαδή, αν πάτε στο υγεία, θα πληρώσετε 85% στις διαγνωστικές εξετάσεις ή τιμές που αναφερθήκαμε πριν για πιο εξειδικευμένες εξετάσεις. Έχετε όμως δωρεάν τις ειδικότητες των εφημερεύοντων γιατρών, ανάλογα με το νοσοκομείο. Οι 4 βασικές ειδικότητες που εφημερεύουν σε όλα τα νοσοκομεία είναι παθολόγος, καρδιολόγος, ορθοπαιδικός, χειρουργός. Στα παιδιατρικά είναι και παιδίατρος και παιδοχειρουργός. Στα γυναικολογικά είναι και γυναικολόγος. Σε κάποια επίσης υπάρχει εφημερεύον οριλά πολλές φορές. Εκτός όμως από την έκπτωση που ούτως ή άλλως την έχετε έχοντας την κάρτα, ειδικά στα νοσοκομεία που σας γράφω στην πρώτη παράγραφο, η ΑΣΟ Πέδων, Μετιτερανέο στη Γλυφάδα, Ερίκος Δινάν και Βιοκλινική Θεσσαλονίκης, για τα πρώτα 300 ευρώ εξετάσεων που θα χρειαστεί να κάνετε στα επίγοντα, έχοντας πάει σαν επίγον περιστατικό, δεν έχετε καμία συμμετοχή. Μετά τα 300 ευρώ εξετάσεων, αρχίζει να ισχύει ο τιμοκατάλογος που είπαμε και οι εκτόσεις που αναφερθήκαμε πριν. Μια πολύ σημαντική επίσης παροχή αυτής της κάρτας είναι κάλυψη φυσιοθεραπείων σε συμβεβλημένα φυσιοθεραπευτήρια. Έχει ένα μεγάλο εύρος συμβεβλημένων φυσιοθεραπευτηρίων. Σας προτείνω να ανατρέξετε στην ιστοσελίδα της εταιρείας που είναι www.newhealthsystem.gr, θα το δείτε και παρακάτω, το έχω γραμμένο, γιατί έχει πάρα πολλά συμβεβλημένα και διαγνωστικά κέντρα και φυσιοθεραπευτήρια και γιατρούς, όπως θα δούμε παρακάτω. Εκεί λοιπόν έχετε μία συμμετοχή 15 ευρώ, γιατί μας το κρύβει εδώ το παραθυράκι. 15 ευρώ ανασυνεδρία, δεν έχουμε περιορισμό στον αριθμό συνεδριών φυσιοθεραπείων. Αν χρειάζεται και ο γιατρός σας έχει πει ότι πρέπει να κάνετε 10, 20, 30, 50, δεν έχουμε κανένα περιορισμό, ούτε πόσες φορές θα κάνετε. Κάποιος άνθρωπος μπορεί κάθε 2 μήνες να χρειάζεται να κάνει μια σειρά 10-20 φυσιοθεραπείων. Κανένας περιορισμός, 15 ευρώ τη συνεδρία, και επειδή έχουν εξελιχθεί τα πράγματα στα φυσιοθεραπευτικά κέντρα και υπάρχουν και πιο εξειδικευμένες πλέον θεραπείες εκτός από τις γνωστές μέχρι τώρα, με πιο εξειδικευμένα και πιο ακριβά μηχανήματα, σε αυτές τις περιπτώσεις που δεν εμπίπτουν, θα σας το πούνε από το συντονιστικό κέντρο, που δεν εμπίπτουν στην συνεδρία των 15 ευρώ αναφυσιοθεραπεία, έχετε έκπτωση 50% επί του τιμοκαταλόγου του κάθε φυσιοθεραπευτηρίου. Πολλές καλύψεις ακόμα έχει αυτή η κάρτα, αλλά δεν θέλω να σας κουράσω. Θα αναφερθώ σύντομα στις ιατρικές επισκέψεις. Υπάρχει ένα μεγάλο δίκτυο συμβεβλημένων ιδιωτικών γιατρών, όπου μπορείτε με 20 ευρώ επίσκεψη να πάτε, να βρείτε στην περιοχή που μένετε κοντά έναν από τους συμβεβλημένους γιατρούς, και εφόσον τον δείτε και σας κάνει σαν γιατρός, γιατί ο γιατρός είναι και μια προσωπική υπόθεση, να πηγαίνετε σε αυτό, να σας εξετάζει, να γράφει τις εξετάσεις, να σας συνταγογραφεί ό,τι χρειάζεστε. Υπάρχει ένα μεγάλο δίκτυο λοιπόν συμβεβλημένων γιατρών, αλλά υπάρχουν και οι γιατροί στα εξωτερικά ιατρεία των νοσοκομείων που αναφερθήκαμε και που είναι συμβεβλημένα, θα τα δούμε και παρακάτω, το υγεία, το ΙΑΣΟ και όλα αυτά, στους οποίους έχετε το δικαίωμα στα εξωτερικά ιατρεία πλέον προγραμματισμένες επισκέψεις, όχι στα επίγοντα, φύγαμε από τα επίγοντα, προγραμματισμένες επισκέψεις. Μπορείτε να κάνετε όσες επισκέψεις χρειάζεστε, στις ειδικότητες που χρειάζεται. Θέλω να δω έναν οφθαλμίατρο, θέλω να δω έναν οριλά στο υγεία, με συμμετοχή 10, 15, 20 ευρώ, ανάλογα από πού θα πάτε. Επίσης, στα έξοδα, η κάρτα σας δίνει έξοδα ατυχήματος. Το ατύχημα είναι μια συζήτηση που έχουμε κάνει πολύ με την κυρία Βαμπακίδου και την κυρία Μέρλη. Οτιδήποτε έξοδα ατυχήματος προκύψουν στα εξωτερικά ιατρεία νοσοκομείου, επιπλέον ούτως ή άλλων των καλύψεων που έχετε την κάλυψή σας κανονικά. Σας είδε ορθοπαιδικός δωρεάν, κάνετε τις εξετάσεις με τη συμμετοχή σας. Αυτά τα χρήματα που θα πληρώσετε τη συμμετοχή σας, μπορείτε να τα στείλετε στο φορέα σας ή μπορείτε να τα στείλετε στην NHS και να σας αποζημιώσει πίσω το 70%. Υπάρχουν προληπτικοί έλεγχοι, υπάρχει ένας βασικός δωρεάν προληπτικός έλεγχος με αιματολογικές, καρδιολογικές εξετάσεις. Υπάρχουν και επιμέρους προληπτικοί έλεγχοι και κάποιες άλλες παροχές
σε συμβεβλημένα πάντα ιατρία ή κέντρα, όπως είναι ψυχολογική υποστήριξη, υπάρχει μια οφθαλμολογική παροχή, ακόμα και για γυαλιά οράσεως. Δείτε το, δώστε μου την ευκαιρία να σας τα εξηγήσω αναλυτικά, γιατί δεν θέλω να κουράσω τον κόσμο. Έχει πάρα πολλές παροχές αυτή η κάρτα. Διαιτολόγοι, διαιτολόγοι, εναλλακτική ολιστική ιατρική και δερματολογικές αισθητικές παροχές. Ένα τηλεφωνικό κέντρο 24ωρο, όπου τις μία εργάσιμες ώρες εξυπηρετεί τα επίγοντα περιστατικά. Τις εργάσιμες ώρες μπορεί να πάρετε και να κλείσετε τα ραντεβού σας, να ενημερωθείτε για τις παροχές του προγράμματός σας, γιατί μπορεί να μην τις θυμάστε. Για ποια είναι συμβεβλημένα νοσοκομεία ή ποιο διαγνωστικό κέντρο στην περιοχή μου κοντά είναι συμβεβλημένο. Μένω στον Άλυμο, ποια είναι συμβεβλημένα μου διαγνωστικά κέντρα κοντά. Ή γιατρούς που θέλω να δω. Μπορούν να σας διευκολύνουν με το κλείσιμο του ραντεβού. Είναι δουλειά τους να σας κλείσουν το ραντεβού. Αλλά αν προτιμάτε να το κλείσετε μόνοι σας, καμία αντίρρηση. Θα σας πούνε, μπορείτε να καλέσετε τον κύριο Τάδε, ορθοπαιδικό της περιοχής σας, παθολόγο της περιοχής και να κλείσετε το ραντεβού σας. Ενημέρωση και των παρόχων, δηλαδή του διαγνωστικού κέντρου, ότι η κυρία Παμακίδου είναι ασφαλισμένη στην NHS, άρα έχει αυτές τις τιμές και αυτή τη συμμετοχή στις εξετάσεις που θα κάνει. Και συντονισμό για την αντιμετώπιση εκτάκτου περιστατικού υγείας. Γιατί είναι 2 ώρα τη νύχτα και εσείς δεν ξέρετε τι να κάνετε την ώρα που σας πιάσει ένα πόνο στους στήθους και δεν ξέρετε τι είναι. Παίρνετε το συντονιστικό κέντρο και σας κατευθύνει. Και σας λέει, πηγαίνετε στο κοντινότερο συμβεβλημένο νοσοκομείο, ενημερώνει και το νοσοκομείο ότι έρχεται η κυρία Παπαδοπούλου που έχει την κάρτα NHS, για να έχετε και την ανάλογη αντιμετώπιση από πλευράς οικονομικής. Αυτή η κάρτα έχει ένα κόστος με ετήσια ασφάλιστρα 95 ευρώ το άτομο. Τα 2 μέλη που μπορεί να είναι σύζυγοι μεταξύ τους ή γονιός παιδί, ανήλικο παιδί ηλικίας μέχρι 18 ετών, είναι 180 ευρώ το χρόνο. Και το οικογενειακό, που είναι από 3 μέλη και πάνω, μπορεί να είναι μπαμπάς, μαμά και ένα παιδί. Μπορεί να είναι ένας γονιός με 2 παιδιά, μπορεί να είναι ένας γονιός με 5 παιδιά. Οικογενειακό, από 3 έως 6 μέλη, 215 ευρώ. Αυτή είναι μια ειδική τιμολόγηση που έχουμε πάρει για την δική σας ομάδα, για το δικό σας σύλλογο, που είναι κατά τη πιο οικονομική από αυτό που κανονικά έχει η New Health System και θα το δείτε στο site εφόσον μπείτε στην ιστοσελίδα τους. Τα παιδιά για να ενταχθούν πρέπει να είναι πάντα κάτω των 18, αλλιώς παίρνουν ατομικό. Εφόσον σπουδάζουν μέχρι 24 και εφόσον σπουδάζουν μπορούν να μπουν στο οικογενειακό και τη δική σας ομάδα. Έχουμε κάνει μια συζήτηση από αυτού. Και όταν γίνουν 24 και τελειώσουν τις σπουδές τους, βγουν από το πρόγραμμα, παίρνει ο καθένας το ατομικό του συμβόλαιο εφόσον θέλει. Στα συμβεβλημένα νοσοκομεία και κλινικές, εδώ στην Αθήνα είναι το Υγεία, το Μητέρα, η ΑΣΟ και η ΑΣΟ Παιδών, Ερίκος Δινάν, Μεντιταρεναίο στη Γλυφάδα, Πειραϊκό Θεραπευτήριο στο Πειραιά, το Βουγιουκλάκιο στο Εγάλεο, το Doctors Hospital στην Κυψέλη, η Γενική Κλινική Ταξιάρχεια στο Περιστέρι. Αυτά είναι τα νοσοκομεία, διαγνωστικά κέντρα, 10 σελίδες διαγνωστικά κέντρα. Στην Θεσσαλονίκη, η Γενική Κλινική, ο Ωκεανού Σταυρός και η Βιοκλινική. Γιατί ξέρω ότι μας ακούνε και από τη Θεσσαλονίκη κάποιοι συναδελφοί σας. Και επίσης υπάρχουν νοσοκομεία συμβεβλημένα στο Ηράκλειο Κρήτης, στην Έδεσα, στο Βόλο και στη Λάρισα. Θέλω να σας πω ότι επίσης αυτές οι συνεργασίες εμπλουτίζονται συνέχεια. Οπότε είναι πολύ χρήσιμο για ό,τι χρειάζεστε, όπου και να βρίσκεστε, να επικοινωνείτε με το συντονιστικό κέντρο. Λέγομαι Βαρδουλάκη, βρίσκομαι για διακοπές στην Πάτρα και χρειάζομαι αυτό. Θα σας κατευθύνουν πού να πάτε και τι να κάνετε. Συμβεβλημένα διαγνωστικά κέντρα, γιατί μιλήσαμε για νοσοκομεία. Θα σας πω εν συντομία, είναι πάρα πολλά στην Αττική και πολλά είναι κατά τόπους, δηλαδή που έχουν 1 ή 2 υποκαταστήματα σε συγκεκριμένες περιοχές. Είναι τα αφίντεα στην Αττική, τα health spot που είναι του ομίλου Υγεία Μητέρα, που έχει στην Κηφισιά, στη Γλυφάδα,
και σε 2 σημεία ακόμα. Τα διαγνωστικά κέντρα Σακαρέλος, το Πράξης Υγεία, το Φάρος Medical Lab στο Φάρο Ψυχικού που θεωρείται από τα πολύ καλά της περιοχής, η διάγνωση, το First Care του Μετιτεραναίου που είναι τα εξωτερικά ιατρεία και τα διαγνωστικά κέντρα της κλινικής Μετιτεραναίου στη Γλυφάδα, το Αλφα Πρόληψης, το Αττικό που δεν βλέπω τι είναι, γιατί το έχει κρύψει, Αττικό Μετρό και άλλα πολλά. Επίσης, θέλω να σας πω ότι υπάρχουν διαγνωστικά κέντρα στους περισσότερους νομούς της Ελλάδας. Αν μπείτε και κάνετε αναζήτηση δικτύου και βάλετε Σπάρτη, θα σας βγάλει όλα τα διαγνωστικά κέντρα, όλους τους γιατρούς, αν έχει οφθαλμίατρο, αν έχει παθολόγο, αν έχει καρδιολόγο. Είναι εξαιρετικό και το βάζετε και με ακτίνα χιλιόμετρων. Δηλαδή, μένω στη Σπάρτη και θέλω να μου πείτε ποιοι είναι συμπεριλημμένοι σε ακτίνα 5 χιλιόμετρα, 10 χιλιόμετρα. Να ολοκληρώσω λίγο, σας παρακαλώ. Λοιπόν, ωφέλη. Εκτός από το προφανές, ότι εκταμιεύεται πολύ μικρότερο ποσό για τις εξετάσεις σας. Πάτε στο υγεία να κάνετε ένα πλήρη έλεγχο, να σας δουν 2 γιατροί, να κάνετε ό,τι εξετάσεις μπορεί να χρειάζεται κάποιος να κάνει. Αντί να πληρώσετε, τυχαίο παράδειγμα, 1.000 ευρώ, θα πληρώσετε κάτι της τάξης 150 με 200 ανάλογα με το τι εξετάσεις θα κάνετε. Είναι πολύ σημαντικό ότι προστατεύετε και το φορέα σας, το ταμείο σας. Άκουσα πριν που λέγατε για χρεώσεις. Μου είπε κατά επανάληψη, κυρία Παπακίδου, ότι έχουν θέματα με τις χρεώσεις των ιδιωτικών νοσοκομείων. Θα σας επιβεβαιώσω πως έχουν και σε όλες τις ασφαλιστικές. Έτσι, το ίδιο θέμα. Τις χρεώσεις των ιδιωτικών νοσοκομείων. Έτσι προστατεύετε και το ταμείο σας, στέλνοντας πολύ μικρότερα ποσά προς αποζημίωση. Και έτσι, για εξετάσεις αρχικού κόστους 1.000 ευρώ, που εσείς θα πληρώνατε από την τσέπη σας, χοντρικά, θα σας αποζημίωνε το ταμείο σας το 85% και θα πληρώνετε 150. Θα πληρώσετε τώρα 150 αρχικά γιατί θα έχετε κάνει χρήση της κάρτας και θα πάρετε πίσω το 127 και θα έχετε μόλις 13 ευρώ συμμετέχει σε αυτές τις εξετάσεις. Και περισσότερα, γιατί καμιά φορά το ταμείο ξέρει πόσο κοστίζουν στην πραγματικότητα οι εξετάσεις και σου λέει αυτό το πλαφόν πληρώνω. Οπότε, αν στείλετε χαμηλότερη απόδειξη, υψηλότερη απόδειξη δεν σου πληρώνουν τα λεφτά. Εάν σου καλύψει όμως. Κοιτάξτε, αν του στείλετε πολύ μικρή απόδειξη. Αυτό είναι άλλο. Θα στο καλύψει πάλι το 85%. Ναι. Λοιπόν, σας άφησα τα καλύτερα για το τέλος. Δεν έχουμε όριο ηλικίας. Από 3 μηνών μέχρι 133 ετών μπαίνει κατευθείαν στο πρόγραμμα. Δεν μας ενδιαφέρει το ιατρικό ιστορικό. Έχω πίεση χολυστερίνη, ζάχαρο, έχω περάσει 3 εμφράγματα, έχω πάθει 38 κατάγματα. Δεν μας ενδιαφέρει. Ανεξαρτήτως του ιατρικού ιστορικού. Ασφαλίζεστε, παίρνετε αυτή την κάρτα που ουσιαστικά είναι μια κάρτα εκτόσεων. Εντάξει. Ενεργοποιείται άμεσα μέσα σε 5 με 7 εργάσιμες μέρες. Η διαδικασία είναι ότι κάνουμε μια επικοινωνία μαζί, συμπληρώνω μια αίτηση με τα στοιχεία σας, τη στέλνω ηλεκτρονικά στην εταιρεία, συνεννοούμαστε μαζί πώς σας εξυπηρετεί να πληρώσετε, αν σας εξυπηρετεί να πληρώσετε διαδικτυακά, να κάνετε μεταφορά μέσω του web banking σας, αν σας εξυπηρετεί να πληρώσετε με αντικαταβολή στον courier που θα σας φέρει εντός 2-3 εργάσιμων ημερών τον συμβόλαιο με την καρτούλα σας, ή αν θέλετε να πληρώσετε με κάρτα. Ο courier έχει και POS μαζί του, αρκεί να το ξέρουμε και να τους το έχουμε πει για να σας έρθει κάποιος από τους courier που έχουν POS, γιατί δεν έχουν όλοι. Εντάξει. Μόλις πάρετε το συμβόλαιο στα χέρια σας, έχουν περάσει ήδη περίπου 3 εργάσιμες από την ημέρα που έχουμε στείλει την αίτηση. Σε 1-2 μέρες εργάσιμες το πολύ έχει ενεργοποιηθεί το συμβόλαιο. Μπορείτε να κάνετε χρήση χωρίς να σας πει ποτέ κανείς τίποτα. Και κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ένα πρόβλημα που προκύπτει με τα ραντεβού, με τις διαγνωστικές εξετάσεις, πολλές φορές σε αυτούς που έχουν ενεργό άμκα, εσείς δεν το αντιμετωπίζετε λογικά αυτό, εκτός αν είναι κάποιος εδώ που έχει ενεργό άμκα, είναι ότι έχουν τρομερές καθυστερήσεις. Δηλαδή, παίρνεις τηλέφωνο να κλείσεις έναν υπέρηχο με άμκα και σου λέει μετά από 2 μήνες. Εδώ πέρα τα ραντεβού είναι άμεσα. Γιατί ουσιαστικά σας αντιμετωπίζουν σαν ιδιώτη. Δεν έχουν τέτοιους προβληματισμούς.
Και το κυριότερο βέβαια που αφορά την ομάδα μας εδώ πέρα είναι ότι δεν τους ενδιαφέρει εάν έχετε άμκα ή όχι. Ενεργό μιλάω. Εάν κάποιοι έχουν ενεργό άμκα και κάνουν χρήση και θέλουν να κάνουν χρήση της ηλεκτρονικής συνταγογράφησης με την προϋπόθεση ότι βρίσκουν έγκαιρα ραντεβού κτλ., μηδενίζει η συμμετοχή των εξετάσεων. Δηλαδή, κάνω εξετάσεις χωρίς χρήση του άμκα μου, χωρίς χρήση της ηλεκτρονικής συνταγογράφησης. Κάνουν οι εξετάσεις μου 300 ευρώ, πληρώνω εγώ το 85%, πληρώνει η εταιρεία, παίρνω έκπτωση 85% και πληρώνω το 15%. Άρα πληρώνω 45 ευρώ. Κάνω τις εξετάσεις με τον άμκα μου, γιατί έχω ηλεκτρονική συνταγογράφηση ενεργή, δεν πληρώνω τίποτα, 0. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ και είμαι στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Βεβαίως. Να το πηγαίνω εγώ. Δεν ακούγεστε σε αυτό που παρακολουθούν. Να επαναλαμβάνω εγώ την ερώτηση για να μην γεμέσετε. Πείτε μου και θα επαναλάβω την ερώτηση. Πολλά νοσοκομεία στα νησιά. Στα νησιά. Νοσοκομεία ιδιωτικά στα νησιά δεν υπάρχουν. Σε κάποιες μεγάλες πόλεις, ανέφερα στη Θεσσαλονίκη και ανέφερα ότι νοσοκομεία υπάρχουν στο Ηράκλειο της Κρήτης, συνεργαζόμενα, συμμετρημένα. Μιλάμε για ιδιωτικά νοσοκομεία. Η ερώτηση της κυρίας είναι ότι ανέφερα νοσοκομεία στην Αττική, στην Αθήνα και δεν ανέφερα νοσοκομεία στα νησιά ή στην επαρχία. Λοιπόν, νοσοκομεία συμβεβλημένα, γιατί διαγνωστικά κέντρα είναι άλλη ιστορία. Νοσοκομεία συμβεβλημένα υπάρχουν στην Αθήνα, στην Αττική και υπάρχουν και στη Θεσσαλονίκη, στο Ηράκλειο Κρήτης, στον Βόλο, στη Λάρισα και νομίζω στην Έδεσα, αν θυμάμαι καλά. Βέρεια. Έδεσα, Βέρεια. Έδεσα, Βόλο, Λάρισα. Νοσοκομεία. Διαγνωστικά κέντρα υπάρχουν σχεδόν σε όλους τους νομούς. Παρακαλώ. Μόνο στα συμπεριλημμένα νοσοκομεία. Μάλιστα. Μόνο στα συμπεριλημμένα νοσοκομεία. Όχι. Δεν ισχύουν στο Μετροπόλιτα και στο Ηλεκτρικό και σε οποιοδήποτε δεν είναι συμπεριλημμένο νοσοκομείο. Έχω μια ένσταση. Ισχύουν στα νοσοκομεία τα συμπεριλημμένα και στα διαγνωστικά κέντρα τα συμπεριλημμένα. Έχω μια ένσταση. Επειδή βλέπω ότι έχετε σύμβαση με το Υγεία, με το Μητέρα, νομίζω ότι το Υγεία και το Μητέρα είναι μέλη του Hellenic Health Group. Γιατί λοιπόν το Metropolitan Hospital στο Καραϊσκάκι δεν έχει? Έχω κάνει αυτή την ερώτηση πριν από εσάς. Η ερώτηση ήταν για ποιο λόγο δεν έχουμε το Metropolitan. Δεν ξέρω να σας το απαντήσω, γιατί δεν μου το έχουν απαντήσει. Ίσως θα πρέπει να μας το ρωτήσει. Το έχουμε ρωτήσει πολλοί συνάδελφοι, δηλαδή όχι μόνο εγώ, ότι αφού είναι ένας όμιλος πια, όπως και το Metropolitan, το General στην Μεσογείο. Το Ιασόπουλο. Δεν είναι. Όχι, το Metropolitan η Μεσογείο με είναι. Πρώην Ιασό General, αλλά έχουν και το όνομα και μας μπερδεύουν. Δεν είναι συμπεριλημμένο ούτε το Metropolitan General, ούτε το Metropolitan του Φαλήρου, σήμερα που μιλάμε. Τώρα, δεν ξέρω αν έχει να κάνει με την ενοποίηση του Hellenic Health Group, γιατί πρόσφατα με την ιδιότητά μου σαν ασφαλίστρια και σε άλλες ασφαλιστικές είχαμε μια παρουσίαση από το group, αλλά δεν μας αποσαφήνισαν πολλά πράγματα. Νομίζω όμως ότι το δουλεύουν. Πιθανόν να κάνουν κάτι στο μέλλον, αλλά αυτή τη στιγμή που μιλάμε, από το group είναι μόνο το Υγεία και το Μητέρα. Παρακαλώ. Γιατί από αυτήν την οικογένεια που μπορούν να ασφαλιστούν, ποιους θεωρούμε, τα παιδιά μας? Μπορούν να ασφαλιστούν όλοι, αρκεί να έρχονται από εσάς. Τα αδέρφια μας και όλα. Ναι. Έτσι, όχι οι ξένοι, με την ίδια τιμή. Μισό λεπτό. Έχουμε μια ειδική τιμή για την ομάδα τη δική σας. Αυτή η τιμή αφορά εσάς και τις οικογένειές σας. Δεν μας πειράζει αν είναι ο αδερφός, η αδερφή, τα παιδιά, τα εγγόνια, μπορούν να το κάνουν όλοι. Αρκεί να είναι δικοί σας άνθρωποι και να έχω την επιβεβαίωση ότι εσείς είσαστε μέλος του group και είναι συγγενείς σας. Αυτή η κάρτα υπάρχει ευρέως, απλά έχει για όσους δεν είναι στην ομάδα. Παρακαλώ. Θέλω να συνειδητήσω ότι είστε παιδιά συμπεριλημμένα και μη συμπεριλημμένα.
Μίλησα για συμπεριλημμένα και μη συμπεριλημμένα με τη New Health System, που είναι η εταιρεία που παρέχει αυτές τις εκπτώσεις. Το Mediterráneo δεν είναι πια συμπεριλημμένο στην Επιτροπή. Ό,τι θέλετε διαλέγετε. Αν πάτε στο Mediterráneo και έχετε αυτή την κάρτα, θα πληρώσετε με τις εκπτώσεις που σας δίνει η κάρτα. Τώρα, αν εσείς στείλετε αυτές τις αποδείξεις στην Επιτροπή, το αν θα σας αποζημιώσει ή δεν θα σας αποζημιώσει τη διαφορά, δεν το ξέρω εγώ. Αλλά που είπε η κυρία ότι δεν είναι συγκεκριμένο. Δεν ξέρω πώς ακριβώς λειτουργεί. Για να πάρετε την παροχή, θέλω να είναι ξεκάθαρο. Για να έχετε τις τιμές και τις εκπτώσεις που δίνει αυτή η κάρτα, μιλάμε για συμπεριλημμένα νοσοκομεία και διαγνωστικά κέντρα με τη New Health System. Άρα έχετε μόνο ένα από αυτά που είναι. Να επαναλάβετε τι λέει η κυρία. Η κυρία Κοσμίδου, Η κυρία Μαρτύροντα από τη Θεσσαλονίκη. Η κυρία Κοσμίδου λοιπόν είπε ότι το μεγαλύτερο αρνητικό αυτής της παροχής είναι ότι δεν υπάρχει σύμβαση με το ιατρικό και με το Μετροπόλιτα, με το οποίο έχει σύμβαση Κομισιόν, αλλά έχει μόνο με το υγεία, από ό,τι καταλαβαίνω, που μέχρι στιγμής έχει σύμβαση Κομισιόν. Με το υγεία, με το Metropolitan Healthcare Group. Ναι. Δεν έχω κάτι να σας απαντήσω. Αυτά είναι τα συμπεριλημμένα τους. Ευχαριστώ, κύριε Τσιμαράτου. Η εταιρεία αυτό το είπαμε και νωρίτερα, ότι και συνέχεια εμπλουτίζονται. Αν κάναμε αυτή τη συζήτηση και αυτή την παρουσίαση πριν 2 χρόνια, ας πούμε, το Ερίκος Δυνάμει δεν ήταν μέσα και έγινε μια μεγάλη προσπάθεια και μπήκε και το Ερίκος Δυνάμει στα συμπεριλημμένα νοσοκομεία. Το οποίο με τη σειρά του έχει πίσω του πάρα πολλά άλλα Ινστιτούτα, διαγνωστικά κτλ. Βεβαίως αυτό είναι για την πρωτοβάθμια κάλυψη, αλλά εκεί το Ερίκος Δυνάμει είναι κατά 25% μέτοχος, οπότε είναι σίγουρο, γιατί εγώ τους ρώτησα στο Ερίκος Δυνάμει, γιατί ενδιαφέρονται να έχουμε τα νοσοκομεία αυτά, και τους ρώτησα και είπαν ότι θα το κοιτάξουν και αυτό. Έτσι. Δηλαδή όλα αυτά είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή. ίσως μπορεί και η κυρία να δει Έχουμε δουλέψει πάρα πολύ με τις κυρίες Λαμπακίδου και Βέλη για τις ανάγκες του γκρουπ σας. Πιστέψαμε, γιατί είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε πολλούς μήνες. Και είναι σε συνεχή εξέλιξη. Συγγνώμη, μου έχει στήσει ο κύριος ένα λεπτάκι. Θα μας δώσετε αυτό ηλεκτρονικά, αυτή την παρουσίαση. Βεβαίως. Πρώτον. Το δεύτερο. Η ερώτηση ήταν αν θα δώσουμε ηλεκτρονικά την παρουσίαση, βεβαίως θα σας τη δώσω. Και το δεύτερο, διευκρίνηση. Έχω τη γνώμη ότι συμπεριλημμένο ή μη συμπεριλημμένο δεν έχει μεγάλη σημασία. Η εταιρεία εδώ σας προσφέρει ορισμένα πράγματα. Εάν πάτε εσείς στο Μετροπόλιτα που δεν είναι συμπεριλημμένο με την εταιρεία, θα πληρώσει η Επιτροπή όπως πληρώνει μέχρι τώρα. Κυρία Κοσμίδου, υπάρχει όμως τρόπος να μπούμε και εμείς μέσα να κάνουμε ένα pressing στο Metropolitan Healthcare Group μετά. Ναι. Η βιοιατρική δεν περιλαμβάνει. Η βιοιατρική στην Αθήνα όχι. Είναι τα φύτα στην Αθήνα. Η βιοκλινική όμως και η βιοκλινική στη Θεσσαλονίκη είναι. Επίσης, στην περιφέρεια, αν θυμάμαι σωστά, είναι και η Euromedica. Είναι... Ένα λεπτό, έχω εδώ πέρα τον κατάλογο για να καταλάβετε, είναι περίπου 10 σελίδες. Ναι. Στη Θεσσαλονίκη, επειδή μας ακούνε οι συνάδελφοί σας από Θεσσαλονίκη, τα διαγνωστικά κέντρα είναι όλα τα Euromedica, τα Platon που αναφέρατε πριν, κυρία Παπαγίδου,
και το αφίντεα. Μετά έχει νομό Εύρου, νομό Ροδόπης, νομό Καβάλας, Δράμας, Ξάνθης, Σερών, Πέλας, Συμμαθίας, Χαλκιδικής, Πιερίας, Γλώρινας, Καστοριά, Κοζάνη, Κιλκής, Ιωάννινα, Θεσπρωτεία, Άρτα, Πρέβεζα, Ετωλοακαρνανία, Ευρυτανία, Φωκίδα, Τρικάλων, Λάρισσας, Μαγνησίας, Καρδίτσας, Ποιότητας, Βιωτίας. Μη συνεχίζω να σας απαριθμώ όλους τους νόμους της Ελλάδας και σας κουράζω. Νομό Κορινθίας, κυρία Παπαμακίδου. Ευβίας, Χανίων, Ρεθύμνου, Ηρακλείου, Λασιθίου, Δωδεκανήσου, Κυκλάδων. Στις Κυκλάδες έχει Σύρο, Σαντορίνη, Πάρο, Νάξο, Μύκονο. Στα Δωδεκάνησα, Κος Ρόδος, αυτά. Σάμος, Χίος, Λέσβος, Κέρκυρα, Κεφαλονιά, Ζάκυνθος, Λευκάδα. Παρακαλώ. Καλύπτεται μόνο από την επίσκεψη στα ιατρικά κέντρα. Τα εξωτερικά ιατρεία. Εάν χρειαστεί εγχείρηση με το ίδιο τέλος, δεν καλύπτεται. Σας ευχαριστώ, είναι πολύ ωραία η ερώτησή σας. Να επιβεβαιώσω την απάντηση στον κύριο και να διευκρινίσω ότι η ερώτηση είναι ότι σε περίπτωση ατυχήματος δεν καλύπτεται αν χρειαστεί να μπει σε νοσηλεία. Η κάρτα για την οποία συζητάμε και οι παροχές για τις οποίες συζητάμε είναι έξω νοσοκομιακές. Είναι την ώρα που θα φτάσω στο νοσοκομείο, είτε στα επίγοντα είτε στα προγραμματισμένα, και στα εξωτερικά ιατρεία θα δω γιατρούς ή θα κάνω εξετάσεις. Εκεί τελειώνει αυτή η κάρτα. Εάν χρειαστεί να γίνει νοσηλεία για οποιοδήποτε λόγο, θα το συζητήσουμε στην αμέσως επόμενη παρουσίασή μου. Ναι, κύριε Προφίλη. Αν πω κάτι σε σχέση με αυτό που είπε ο Μίλτος, μια διευκρίνηση, αν έχει καταλάβει σωστά και διορθώστε με αν κάνω λάθος. Έχει σημασία το αν θα επιλέξουμε το νοσοκομείο που είναι συνδεδεμένο και με την Επιτροπή και με την NHS. Γιατί αν γίνει αυτό, λειτουργεί συμπληρωματικά και συμβαίνει αυτό που εξήγησε η κυρία Βαρδουλάκη, ότι μειώνεται πολύ περισσότερο η δική μας η παρισφορά. Ενώ αν δεν είναι συνδεδεμένο το νοσοκομείο με μία από τις δύο, δεν λειτουργεί συμπληρωματικά. Θέλω εγώ μία ερώτηση να σας κάνω. Βεβαίως. Σας ακούω. Εγώ. Ναι. Σε περίπτωση που κάποιος από εμάς έχει ένα επίγον περιστατικό, ο γιατρός του είναι ο καρδιολόγος του υγεία και πρέπει να κάνει ορισμένες εξετάσεις που λέει ο γιατρός. Έξω νοσοκομιακά, εκεί τι γίνεται? Ο γιατρός είναι στο υγεία και ζητάει εξετάσεις έξω νοσοκομιακά. Στα υγεία μας. Ισχύει η κάρτα σας? Okay. Αυτό. Η κυρία Κιούστη, που σας ανέφερα πριν, αυτό το πράγμα κάνει. Έχει τους γιατρούς εκεί, πάει, τις γράφει ό,τι εξετάσεις χρειάζεται. Εκεί είναι, δηλαδή, ενημερώνει μόνο το συντονιστικό κέντρο που θα πάει, τα κλείνει μόνο στα ραντεβού, γιατί έχει τους γιατρούς της, έχει βρει τα πατήματά της. Κάνει τις εξετάσεις, ενημερώνει το τηλεφωνικό κέντρο ότι είναι ασφαλισμένη μας και είναι σε ισχύ το πρόγραμμά της και λειτουργεί κανονικά. Σας έχω δώσει μια διαφάνεια με μια φόρμα εκδήλωσης ενδιαφέροντος. Όποιος θέλει περισσότερα, γιατί δεν θέλω να καταφραστώ το χρόνο για την επόμενη παρουσίαση, συμπληρώνει τα στοιχεία του, μου την αφήνετε στο τέλος της παρουσίασης και θα επικοινωνήσω μαζί σας να λύσουμε ό,τι άλλες απορίες. Στα νοσοκομεία, στο υγεία παραδείγματος. Μπορούμε σε όλες τις ειδικότητες των γιατρών να πούμε και ογκολόγους, στο παιδικού. Μπορείτε στους γιατρούς των διαγνωστικών των εξωτερικών ιατρίων του νοσοκομείου. Παίρνετε τηλέφωνο το συντονιστικό και σας κατευθύνουν. Αυτό που ξέρω ότι δεν μπορείτε είναι να ζητήσετε τον τάδε διευθυντή ή τον τάδε, δεν ξέρω εγώ, πολύ συγκεκριμένα. Είναι οι γιατροί που εξυπηρετούν στα εξωτερικά ιατρεία των νοσοκομείων. Εδώ θα την κλείσουμε αυτή την παρουσίαση. Δάφνη, έχεις ένα λεπτό. Να ρωτήσω κάτι. Να ρωτήσετε. Είναι μια ερώτηση η οποία απευθύνεται και στην κυρία Δομπακίδου, αν μπορεί να μας... Εάν κατάλαβα καλά, επειδή μιλάμε για εξωτερικά ιατρεία και εξωτερικές
εξετάσεις μάλλον που δεν είναι έξω νοσοκομιακές, δεν έχει σημασία αν έχει η Επιτροπή σύμβαση με αυτά τα νοσοκομεία, διότι η Επιτροπή θα σου επιστρέψει το ελάχιστο. Η Επιτροπή, έτσι δεν είναι. Εάν στο υγεία, επειδή έχει συμβεί, πάτε στο υγεία και θέλετε να κάνετε μια εξέταση, μια αξονική, γιατί κάτι συνέβη ή δεν ξέρω τι. Η αξονική αυτή κοστίζει γύρω στα 400 ευρώ. Π.χ. Δεν ξέρω ποιος είναι ο αριθμός, η αρχαία έχει. Ας πούμε έναν εικονικό αριθμό, έτσι, ότι κάνει 400 ευρώ. Εάν το πληρώσετε με την κάρτα αυτή, θα έχει τι τιμή, κυρία Βαρκουλάκη? 100. Εάν πληρώσετε τα 400 ευρώ όμως που ζητάει το υγεία, γιατί εμείς έχουμε πακέτα για νοσοκομιακή περίπτωση. Και το υγεία είναι από τα νοσοκομεία που είναι δύσκολο. Είναι ένα και από τα θέματα που θα έρθει και η ιατρική υπηρεσία το Σεπτέμβριο. Σε περίπτωση όμως πάει κάποιος, ο οποίος είχε ένα καρδιακό πρόβλημα αυτή τη στιγμή και του κάνουν κάποιες εξετάσεις για την καρδιά, έρχεσαι συνάδελφο δηλαδή, του πήραν 500 ευρώ. Από αυτά τα 500 ευρώ, η υπηρεσία έξω ξέρει ότι αυτές τις εξετάσεις κάνουν 250. Θα σας πληρώσει τα 85% των 250 ευρώ. Ενώ με την κάρτα των 100 το 85%. Καταλάβετε τη διαφορά. Αυτά τα 400 ευρώ θα σου πληρώσει το 85%. Όχι. Να πω κάτι. Το 85% και αν είναι πάνω από το πλαφόν θα σου πληρώσει το πλαφόν. Ναι, αλλά το 85% του πλαφόν σου πληρώνει έτσι κι αλλιώς. Κάνεις λάθος. Όπως και να έχεις, εάν πας στο υγεία και σου χρεώσει 400 ευρώ για μία εξέταση και η ιατρική υπηρεσία ξέρει επάνω ότι αυτή η εξέταση δεν μπορεί να κοστίσει παραπάνω από 250 ευρώ, θα σου πληρώσει το 85% των 250. Έτσι. Μια ζωή ήταν αυτό το πράγμα. Για να ολοκληρώσω. Πριν ολοκληρώσετε, να ρωτήσω τι εννοείται γιατροί του υγεία, γιατί περί το υγεία υπάρχουν εκατοντάδες γιατροί. Ελεύθεροι σκοπευτές. Που δεν ξέρω αν είναι του υγεία ή μη του υγεία. Όταν δίνουν απόδειξη, λέει οι ιατρικές υπηρεσίες. Συμβεβλημένοι γιατροί είναι στα εξωτερικά ιατρεία, εκεί που θα σας κατευθύνει το συντονιστικό κέντρο. Αν εσείς έχετε έναν ιδιώτη γιατρό στο υγεία, εμένα ο ορθοπαιδικός μου είναι στο υγεία, το γραφείο του είναι στο απέναντι κτίριο, πάνω από την ΑΛΦΑ, πληρώνω απόδειξη κανονικά. Δεν εμπίπτει σε αυτούς. Αν ο ορθοπαιδικός αυτός όμως την ημέρα που εγώ πάω στα εξωτερικά ιατρεία, η ομάδα του έχει εφημερία, είναι στους γιατρούς των εξωτερικών ιατρείων. Αυτό είναι κάτι το οποίο το έχω διαπιστώσει. Μία ερώτηση από συνάδελφο που παρακολουθεί διαδικτυακά. Πόσα χρόνια λειτουργεί αυτό με την εκδοτική κάρτα? 15 χρόνια. Τι εννοείται 15 χρόνια? Κάθε χρόνο θα πρέπει να ανανεώνει τη συνδρομή. Ναι. Και μέχρι ποια ηλικία καλύπτει δεν έχετε όριο ηλικίας? 135. Η μία λοιπόν ερώτηση είναι αυτή, απαντήθηκε. Η δεύτερη ερώτηση, με τα έξοδα αντικείμενος αν δεν έχει καλυφθεί. Για όσους συναδέλφους, και εδώ απαντάω εγώ, για όσους συναδέλφους βρίσκονται σε σύνταξη, το ατύχημα θεωρείται απλή ασθένεια. Άρα λοιπόν, στα έξοδά σας, εφόσον δεν υπάρχει υπερτιμολόγηση, πληρώνονται το 85%, όπως τις απλές ασθένειες. Γι' αυτό φωνάζουμε σε όλο τον κόσμο να κάνετε συμπληρωματικές καλύψεις για ατυχήματα. Ακριβώς για να μπορεί να σας καλύπτει η συμπληρωματική κάλυψη τη διαφορά. Μόνο όταν είστε εν ενεργεία, συνάδελφοι, η κάλυψη του ατυχήματος είναι 100%.
Εάν έχεις κάνει στην ΑΕΣΕ και αν κάνουμε συμπληρωματική κάλυψη ατυχήματος μέσω της ΑΕΣΕ πάλι στη Σύγκνα Φερρυπίν, δεν ξέρω τώρα θα μας πει η κυρία Τσιμαράτου ή η κυρία Βαρδουλάκη αν έχουν κάποιο πρόγραμμα ή δεν ξέρω τι. Εν πάση περιπτώσει, εάν στην ΑΕΣΕ έχετε δικαίωμα να κάνετε κάλυψη ατυχήματος, συμπληρωματική κάλυψη ατυχήματος, θα μου ζητήσετε να σας δώσω μία βεβαίωση, την οποία θα στείλετε στη Σύγκνα ή στην Allianz και θα σας κάνουν συμπληρωματική κάλυψη για το ατύχημα. Διαφορετικά δεν θα σας κάνουμε και αυτή. Πρέπει να το βεβαιώσουμε εμείς. Το πώς φυσάει. Λοιπόν, και κάνουμε κάποιο ατύχημα. Και μας πληρώσει η Κομισιόν και η Σύγνα δηλαδή τα υπόλοιπα. Δεν ξέρω τι είναι το πρόγραμμα αυτό που λες. Ναι, γιατί αν τελειώσουμε τα υπόλοιπα, τα κουβεντιάζουμε πάλι μαζί. Να ολοκληρώσω για να έχει το χρόνο και η κυρία Τσιμαράτου να σας πει την παρουσίασή της. Το δεύτερο πρόγραμμα που θέλω να σας παρουσιάσω αφορά νοσοκομιακή περίθαλψη. Έχει όμως τις εξής ιδιαιτερότητες που πιθανόν να είναι λίγοι που έχουν ενδιαφέρον εδώ μέσα. Θέλω όμως να σας το πω επιγραμματικά γιατί είναι ένα καινούριο πρόγραμμα που ήρθε τώρα στην αγορά και έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον όταν λειτουργεί συμπληρωματικά. Λέγεται Πλάνο Υγείας. Αυτό το πρόγραμμα παρέχεται μέσα από τη Mega Brokers που σας ανέφερα πριν, που είναι η εταιρεία διαμεσολάβησης. Και ο βασικός πάροχος είναι η εταιρεία HDI, που είναι γερμανική εταιρεία, ένας γερμανικός όμιλος, τον οποίο εμείς σαν Mega Brokers αναλάβαμε τη διαμεσολάβηση εδώ στην Ελλάδα εδώ και λίγους μήνες. Τα χαρακτηριστικά λοιπόν αυτού του προγράμματος είναι ότι δυνατότητα εισαγωγής έχουν άτομα ηλικίας μέχρι 69 ετών παρά μία ημέρα. Ακούστε το λίγο και μετά η κυρία Τσιμαράτου θα σας καλύψει τα υπόλοιπα κενά, να είστε σίγουροι ότι φεύγοντας από εδώ δεν θα έχετε κανένα κενό. Η διάρκεια κάλυψης είναι μέχρι 99 ετών, είναι νοσοκομιακή περίθαλψη και για κάθε συμβόλαιο που γίνεται υπάρχει μία δωρεά στο χαμόγελο του παιδιού. Τα συμβεβλημένα εδώ πέρα είναι η Υγεία Μητέρα Metropolitan General, Metropolitan Φαλήρου, το ιατρικό κέντρο Ερίκος Δινάν, Ευγενή, Ωραία, Laser Vision, Athens Eye Hospital, κάποια από αυτά. Αυτά είναι κάποια από αυτά. Έχει πολλά συμβεβλημένα. Τι χάσαμε? Όχι, τίποτα. Αυτό. Ευχαριστώ. Έχει μέσα καλύψεις, θα σας πω πολύ γρήγορα γιατί αυτό θέλει πολλή συζήτηση. Θυμίζω τα ιατρικά δεδομένα είναι ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα. Οπότε όποιος έχει σκέψεις, απορίες, ενδιαφέρον, σας παρακαλώ σε προσωπικό επίπεδο μην το ανοίξουμε εδώ πέρα. Καλύπτει όμως απώλεια ζωής, από θάνατο υπό ατύχημα, όποιος μπει σε αυτό το πρόγραμμα, 30.000 ευρώ κεφάλαιο. Έξοδα νοσοκομιακής περίθαλψης σε μονόκλινο με 90% κάλυψη στα συμβεβλημένα και 70% στα μη συμβεβλημένα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δεν μπορώ να θυμηθώ κάποιο από τα μεγάλα ότι δεν είναι συμβεβλημένο. Όχι, είναι το ιατρικό σε αυτό το πρόγραμμα. Όλα του ομίλου ιατρικό, έτσι, σε όλες τις περιοχές. Απαλλαγή κατ' στα πρώτα 300 ευρώ. Καλύπτει έξοδα νοσηλείας χωρίς διανυκτέρευση. Καλύπτει ημερήσιο χειρουργείο. Εξυπακούεται χημειοθεραπείες, ακτινοβολίες, ραδιοθεραπείες, αιμοκάθαρση και τέτοιες καταστάσεις δύσκολες. Φυσικοθεραπείες μέσα σε νοσοκομείο φυσικά καλύπτονται. Έξοδα μεταφορά σε νοσοκομείο καλύπτονται. Και για νεότερα μέλη που παίρνουν το πρόγραμμα έχει κάποια επιδόματα τοκετού, πατρότητας, που είναι πρωτοποριακό για την ελληνική αγορά, και υιοθεσίας. Επίσης, για ανήλικα παιδιά καλύπτονται έξοδα συνοδού γονέα μέχρι 16 ετών τα παιδιά. Αυτό το ασφαλιστήριο
έχει ετήσιο κόστος για ένα άτομο 350 ευρώ και το οικογενειακό από 2 έως 4 άτομα 680 ευρώ. Το αναφέρω σαν πρόγραμμα, επειδή μου είπαν οι κυρίες Μαυρακίδου και Μπέρλη ότι μπορεί να υπάρχει ενδιαφέρον για παιδιά, για εγγόνια, για την οικογένεια, πέραν από τους παριστάμενους. Η κάλυψη από το ταμείο σας είναι 85%, όπως την ξέρουμε. Στέλνετε λοιπόν τις αποδείξεις του ταμείου σας, σας έρχεται πίσω η εκαθάριση σε μια νοσηλεία και για τη συμμετοχή σας το στέλνουμε μετά στο πλάνο υγείας και μας αποζημιώνουν το 90% αφαιρμένο των πρώτων 300 ευρώ. Σε μια νοσηλεία λοιπόν 20.000 ευρώ στο υγεία. Εσείς σύμφωνα με το πλαφόν της Κομισιόν παίρνετε το 85% και η νοσηλεία είναι μέσα στο πλαφόν, είναι στα προσυμφωνημένα, έτσι, δεν είναι από αυτά που ξεφεύγουν οι τιμές. Θα έχετε μια συμμετοχή 3.000 ευρώ. Αν είχατε και το πλάνο υγείας, αυτές οι 3.000 ευρώ τις στέλνουμε στην HDI και μας αποζημιώνει πίσω τα 2.430. Δεν θέλω να επεκταθώ περισσότερο με παραδείγματα, παρότι έχω κι άλλα. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι εδώ, στο πλάνο υγείας, δεν μας αφορά ούτε τα συμβεβλημένα με την Κομισιόν, ούτε το πλαφόν της Κομισιόν. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να αποζημιώσουν πρώτα ο άλλος φορέας. Εφόσον λοιπόν στείλετε τις αποδείξεις, γιατί έχετε τον γιατρό σας στο ερήπος δυνάμει, όπως ξέρω ακόμα δεν είναι συμβεβλημένο. Κάνετε εκεί μια επέμβαση που η Κομισιόν έλεγε στο προηγούμενο παράδειγμα ότι εγώ δίνω μέχρι 20, αλλά τον δυνάμει χρεώνει 25. Άρα εσείς καλείστε να καλύψετε τη διαφορά των 5.000 συν το 15% της συμμετοχής, 8.000 ευρώ. Αυτά μετά, για κάποιον που θα είχε αυτό το πρόγραμμα, θα στέλνουμε στην HDI και μας δίνει πίσω το 90% αφαιρμένο των πρώτων 300 ευρώ. Δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Πολύ σύντομα, ό,τι άλλες απορίες έχετε για αυτό το πρόγραμμα, να τις συζητήσουμε κατευθείαν. Σας ακούω. Πρέπει να περιμένεις την ΒΕΔ, να ενημερώσει το πρόγραμμα. Όμως το πρόγραμμα, με η κυρία Κοσμίδου, λέει ότι από όσο γνωρίζει στην ιδιωτική ασφάλιση χρειάζεται η ΜΕΤΝΕΤ να ενημερώσει τον ασφαλιστικό οργανισμό. Στη συγκεκριμένη εταιρεία, τη HealthWatch, καταρχάς δεν εμπλέκεται η ΜΕΤΝΕΤ, στη συγκεκριμένη εταιρεία την HDI, η εταιρεία που διαχειρίζεται τις ζημιές είναι η HealthWatch. Είναι σχετικά καινούργιο το πρόγραμμα, παρόλα αυτά ήταν ένα πολύ σοβαρό περιστατικό το Πάσχα. Η αντιμετώπιση τους ήταν ότι η γυναίκα μπήκε Σάββατο βράδυ στο νοσοκομείο, Δευτέρα πρωί που πήγα στο λογιστήριο είχε πάει έγκριση. Στο ιατρικό, στο Μαρούσι. Αυτό σας το λέω από προσωπική εμπειρία. Οπότε, όσον αφορά την ταχύτητα της έγκρισης, αν αυτή είναι η ερώτησή σας, είναι απευθείας η αποζημίωση. Συγγνώμη, εσείς λέτε το απολογιστικό κομμάτι, το δικό σας. Το δικό σας το απολογιστικό. Είναι άλλο. Στα συμβεβλημένα νοσοκομεία υπάρχει δυνατότητα, εσείς πάντα απολογιστικά πάτε και πληρώνετε, δηλαδή πληρώνετε την νοσηλεία σας. Δεν υπάρχει απευθείας κάλυψη από την Κομισιόν. Ωραία. Η Κομισιόν πληρώνει απευθείας, η Κομισιόν, εφόσον έχουμε πάρει την έγκρισή της, πληρώνει απευθείας όλο το ποσό. Όλο το ποσό. Το πληρώνει στο νοσοκομείο. Έτσι. Έρχεται όμως μετά, βάσει της τιμολόγησης που κάνει το νοσοκομείο και ελέγχει την τιμολόγηση αυτή. Εάν η Κομισιόν θεωρεί ότι υπάρχει υπερτιμολόγηση, έτσι, τότε η Κομισιόν θα πληρώσει, σου κάνει μια απολογία και σου λέει ότι για το τάδε, εγώ σου πληρώνω που τιμολογήθηκε 6.000 ευρώ, εγώ σου πληρώνω το 85% των 4.000. Έτσι. Αυτό είναι καταγεγραμμένο. Εκεί η ασφάλεια που λέει τώρα η κυρία Βαρτουλάκη, αν κατάλαβα σωστά ή διορθώσαμε, είναι όπως η αιτίας. Εγώ στην αιτίας, που είμαι χρόνια τώρα από τον καιρό που δούλευα, στέλνω το χαρτί, το debut της Κομισιόν και η Κομισιόν και η αιτίας
βλέπει τι μου έχει πληρώσει η Κομισιόν, βλέπει ότι υπάρχει υπερτιμολόγηση και μου πληρώνει τη διαφορά στο πλαφόν της Κομισιόν. Ενώ η HDI, το πλάνο υγείας, δεν την ενδιαφέρει το πλαφόν της Κομισιόν. Την ενδιαφέρει να έχει καλύψει πρώτα ο άλλος φορέας. Οπότε, στο παράδειγμα αυτό που ανέφερε η κυρία Μαμακίδου, εφόσον έχει καλύψει το 85% μέχρι το πλαφόν και ας υπάρχουν υπερτιμολογήσεις, δεν τους ενδιαφέρει το ποσό που καλείστε εσείς να πληρώσετε από την τσέπη σας. Αυτό καλύπτει. Το αποζημιώνει αφαιρώντας τα πρώτα 300, έστω το ποσό που καλείστε να πληρώσετε από την τσέπη σας είναι 5 ευρώ, 5.000 ευρώ. Αφαιρεί τα 300 και στα 4.700 σας δίνει το 90% πίσω. Χωρίς να μας ενδιαφέρουν οι υπερτιμολογήσεις ή το τι έχει γίνει. Αυτό το πακέτο, αυτό να νοσοκομείο, η κατηγορία, το ερώτημα είναι ότι αυτό το ασφαλιστικό πακέτο που αφορά νοσοκομιακή περίθαλψη πρέπει να συμπληρωθεί ή μπορεί να συμπληρωθεί για να είναι εξηγές και με το προηγούμενο πακέτο που μας περιγράψατε της έξω νοσοκομιακής περίθαλψης. Δηλαδή, για να είναι πλήρη συγκάλυψη τόσο για το νοσοκομιακό, όσο και για το νοσοκομιακό κομμάτι, θα πρέπει να γίνουν και οι δύο ασφαλίσεις. Και να πληρώσει κανείς και εκείνο το ποσό που μας δώσατε στον πρώτο πίνακα και ενδεικτικά στο δεύτερο. Ωραία. Κάτι που δεν θυμάμαι, αν σας το είπα, νομίζω ότι δεν το ανέφερα, είναι ότι αυτό το πρόγραμμα μπορούν να το πάρουν ηλικίες έως 69 ετών και με έλεγχο κατάστασης υγείας. Που σημαίνει ότι αν έχουμε κάποιες παθήσεις, όπως λέγονται στην ασφαλιστική αγορά, προϋπάρχουσες, πιθανόν να έχουμε κάποιες εξαιρέσεις. Δεν είναι όμως προϋπόθεση να πάρετε και το ένα και το άλλο. Ό,τι ανάγκη έχετε εσείς να καλύψετε. Υπάρχουν κάποιοι συνάδελφοί σας εδώ πέρα που έχουν το συμπληρωματικό της Σίγνα. Υπάρχουν κάποιοι συνάδελφοί σας που έχουν το συμπληρωματικό που ανέφερε η κυρία Μαμακίδου. Όποια ανάγκη εσείς χρειάζεται να καλύψετε. Αυτό θα πρέπει να το δούμε κατηδίαν. Τι χρειάζεται, τι έχετε, τι χρειάζεται να καλύψετε και να βρούμε τις ενδεδειγμένες λύσεις. Μια τελευταία ερώτηση, σας παρακαλώ, για να προλάβετε. Αλλά αυτό η μετάκτηση είναι μεγαλύτερο. Η κάρτα, η πρώτη που παρουσιάσαμε, δεν έχει ώρα υγείας. Μπορείτε να σας φέρετε κατά 35. Το πρόγραμμα, το πλάνο υγείας, θα πρέπει να κάνουμε την αίτηση και να ολοκληρωθεί η διαδικασία του ελέγχου υγείας πριν κλείσετε τα 69 μία μέρα. Μετά ισχύει μέχρι τα 99. Αυτό, όσο θέλω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Να μας στείλετε τις Ναι. Θα περάσω να πάρω τα έντυπα για όποιον θέλει να δώσω. Σας καλησπερίζω εγώ με τη σειρά μου. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομη και στοχευμένα, γιατί φαντάζομαι ότι αυτό το πρωί θα είσαστε λίγο κουρασμένοι. Ονομάζομαι Δάφνη Τσιμαράτου. Θέλω των προτέρων να ζητήσω συγγνώμη για τα ελληνικά μου, γιατί είμαι γαλλομαθής, γαλλοτραφής, έχω γεννηθεί στη Γαλλία, έχω μεγαλώσει μεταξύ Γαλλία και Βέλγιο, οπότε παρόλο που ζω στην Ελλάδα από το 1990, κάνω λάθη ακόμα. Λέω κάνω λάθη και στα γαλλικά και στα αγγλικά, έχω χάσει όλες τις... Λοιπόν, είμαι συνεργάτης συνεργάζομαι αποκλειστικά με την ΕΝΕΝ Ελλάς από το 1996. Διαχειρίζομαι ένα πολύ μεγάλο χαρτοφυλάκιο υγείας και περιουσίας. Η ΕΝΕΝ Ελλάς, για όσους δεν τα γνωρίζουν, είναι η μόνη ασφαλιστική εταιρεία στην Ελλάδα που ασχολείται αποκλειστικά με ασφάλειες ζωής. Δηλαδή, η τεχνογνωσία που έχει και η δύναμη που έχει στην αγορά προς όφελος των ασφαλισμένων είναι τεράστια, γιατί μόνο αυτό κάνει. Ασχολείται δηλαδή με ασφαλίσεις νοσοκομιακές, πρωτοβάθμια περίθαλψη, όπως είπε και η συνάδελφος, ατυχήματα, ανικανότητες, ζωή, συντάξεις, σπουδαστικά κλπ. Δεν θα κάτσω να σας παρουσιάσω όλα τα
όλες τις προτάσεις που έχουμε. Εδώ ήρθαμε, καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο της ΑΕΣΕ, την κυρία Βαρβακίου και την κυρία Βελή, που μας προσκαλέσανε να σας παρουσιάσουμε κάποια πράγματα που θεωρήσαν ότι ίσως θα σας φανούν ενδιαφέρον. Γνωρίζω αρκετά καλά τις καλύψεις σας, γιατί η μητέρα μου και ο σύντροφός της είναι συνταξιούχοι της Επιτροπής, οπότε εκ των πραγμάτων ξέρω λιγάκι. Έχετε ένα καταπληκτικό φορέα, δεν το συζητώ. Είσαστε πολύ προνομιούχοι, αλλά αντιλαμβάνομαι και ειδικά για όσους δεν πήρανε την συμπληρωματική κάλυψη της ΣΥΓΝΑ ή κάποια άλλη προηγούμενη ιδιωτική ασφάλιση, αντιλαμβάνομαι ότι ζώντας στην Ελλάδα και απευθυνόμενοι στους ιδιωτικά νοσοκομιακά ιδρύματα και διαγνωστικά κέντρα, αυτό που πρέπει να βάλουμε στη τσέπη, ειδικά σε περιπτώσεις νοσηλείας, αρχίζει λίγο και είναι σημαντικό. Και γι' αυτό προφανώς υπάρχει αυτή η προσπάθεια από το Διοικητικό Συμβούλιο σας να βρει λύσεις για αυτούς τους ανθρώπους που δεν προλάβανε το τρένο της συμπληρωματικής ασφάλισης. Άρα η παρουσίασή μου είναι αρκετά στοχευμένη σε όσους από εσάς τους συνταξιούχους της Επιτροπής δεν προλάβετε να συμβάλλετε με κάποια συμπληρωματική ασφάλεια του ήδη πολύ καλού φορέα που έχετε. Εννοείται ότι μπορούμε να συζητήσουμε και πολλές άλλες περιπτώσεις, αλλά σήμερα θα εστιάσω εκεί και θα είμαι στη διάθεση του καθενός από εσάς, είτε που είναι διαζώσεις, είτε που μας παρακολουθεί διαδικτυακά, για οποιαδήποτε περαιτέρω πληροφορία. Λοιπόν, το πρόγραμμα που θέλω να σας παρουσιάσω είναι ένα μοναδικό πρόγραμμα στην ελληνική αγορά. Έχει τα εξής πλεονεκτήματα. Είναι ένα πρόγραμμα που δουλεύουμε τα τελευταία 10 χρόνια. Όπως σας είπα, εμείς στην Ελλάδα η ΕΝΕΜ είναι παρούσα με ασφαλίσεις υγείας από το 1980. Εντάξει, σαν όμιλος ασφαλιστικός είναι από το 1845. Καταλαβαίνετε τώρα την τεχνογνωσία και την εμπειρία που έχει. Ποιο είναι το πλεονέκτημα του Hospital for All? Είναι ένα ειδικά σχεδιασμένο πρόγραμμα που απευθύνεται σε ανθρώπους μέχρι και 80 ετών ηλικία εισαγωγής. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορώ στα 70, 75, 78 μέχρι και τα 80 να κάνω μία αίτηση ασφάλισης και εφόσον αυτή η αίτηση θα γίνει ένας έλεγχος, θα τα δούμε, εφόσον αυτή η αίτηση γίνει αποδεκτή, είμαι ασφαλισμένος όσο πληρώνω το ασφάλιστρό μου. Άρα, το πρώτο πλεονέκτημα είναι ότι είναι ίσως η μόνη ασφαλιστική που ασφαλίζει μέχρι 80. Δεν είναι όμως αυτό η μοναδικότητά του. Η μοναδικότητά του μέχρι σήμερα, γιατί δουλεύουμε σε ένα ανταγωνιστικό περιβάλλον και τα πράγματα, όπως είπαμε και πριν, είναι δυναμικά. Το μεγάλο πλεονέκτημα του είναι ότι μπορεί να αναλάβει βαριές περιπτώσεις υγείας, γιατί όπως ανέφερε και η συνάδελφο κυρία Βαρβουλάκη, όταν κάποιος απευθύνεται σε μια ασφαλιστική ιδιωτική εταιρεία στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, αλλά θα μιλήσουμε για την Ελλάδα που γνωρίζω καλά, σε μια ιδιωτική ασφαλιστική εταιρεία για συμπληρωματική κάλυψη υγείας, γίνεται ένας έλεγχος γιατρικός, ο οποίος αυτός ο έλεγχος, όσο προχωράμε, γίνεται και πιο αυστηρός. Που σημαίνει στην πράξη ότι ένας άνθρωπος που έχει λίγο πίεση, λίγο χολυστερίνη και λίγο ζάχαρο, μπορεί να μην μπορεί να ασφαλιστεί ή να ασφαλιστεί, αλλά να μην του αναλαμβάνουμε τις καρδιακές παθήσεις, παραδείγματος χάρη. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα πρόγραμμα που έχει σχεδιαστεί ακριβώς για αυτό το λόγο, δηλαδή να μπορεί να αναλαμβάνει και ανθρώπους με γιατρικό ιστορικό που υπό κανονικές συνθήκες δεν θα μπορούσαν να ασφαλιστούν για αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή, ή δεν θα μπορούσαν να ασφαλιστούν καθόλου, ή θα ασφαλιζόντουσαν με κάποιες εξαιρέσεις. Πρακτικά, ένας άνθρωπος που έχει περάσει μία καρδιοπάθεια
μία κακοήθεια που μπορεί να έχει σκλήρυνση κατά πλάκας, τέτοιου είδους πιο βαριές ασθένειες, ενδέχεται να μπορεί να ασφαλιστεί, αλλά το σημαντικό είναι ότι αν ασφαλιστεί, θα ασφαλιστεί και για το πρόβλημά του. Δεν θα εξαιρεθεί το πρόβλημά του. Εδώ λοιπόν είναι η μεγάλη καινοτομία που έχει αυτό το πρόγραμμα. Βέβαια, αυτό που αναλύουμε και που αξιολογούμε κυρίως είναι να υπάρχει μια σταθερή κατάσταση σε θέματα υγείας τα τελευταία 2 χρόνια. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που ξαφνικά έχει μια διάγνωση πιο σοβαρή, δεν μπορεί αύριο να πάει να ασφαλιστεί σε αυτό το πρόγραμμα. Θα πρέπει να περάσει κάποιο διάστημα, να αξιολογήσουμε πώς σταθεροποιείται και πώς εξελίσσεται αυτό το θέμα, για να μπορέσουμε να τοποθετηθούμε πάνω στην αίτηση. Άρα, σημαντικό μέχρι 80, από 16 χρονών μέχρι 80, υπάρχουν δυστυχώς και νέοι άνθρωποι που έχουν πιο σοβαρές παθήσεις και δεν μπορούν να ασφαλιστούν ιδιωτικά. Άρα, από 16 μέχρι 80 ετών, κάποιος μπορεί να κάνει μία αίτηση ασφάλιση και εφόσον αυτή η αίτηση προχωρήσει, όσο πληρώνει το ασφάλιστρό του, θα είναι καλυμμένο. Επίσης, πώς είναι? Είναι ένα ειδικό πρόγραμμα. Γενικά, οι προτάσεις που δίνει η ΕΝΕΝ είναι προτάσεις που πάνε μέχρι τα 65. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να συμμετάσχει σε αυτά τα προγράμματα τα γενικότερα μέχρι τα 65 και είναι προτάσεις ελεύθερης επιλογή γιατρού, χώρα, νοσοκομείου. Εδώ, όπως σας είπα, επειδή είναι ένα ειδικά σχεδιασμένο πρόγραμμα που αναλαμβάνει και σοβαρές περιπτώσεις υγείας, έχει άλλη φιλοσοφία. Είναι συγκεκριμένα τα νοσηλευτικά ιδρύματα στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, τα οποία με ακούτε καλά, με ακούτε, γιατί καμιά φορά που καλύπτονται. Λοιπόν, να πάμε τώρα στο πρόγραμμα. Δίνει αυτό το πρόγραμμα, δίνει μία απευθείας κάλυψη μέχρι 60.000 ευρώ ετησίως. Αυτό βέβαια μπορεί να συνδυαστεί με οποιοδήποτε άλλο φορέα. Είτε αυτός είναι ο ΕΝΤΗ, είτε είναι μια άλλη ιδιωτική ασφάλιση, ή ο φορέας που έχετε εσείς, που είναι ο FCA. Λοιπόν, αλλά αυτό σημαίνει ότι αν χρειαστεί μια νοσηλεία κάποιος, πρώτα θα ξεκινήσει να λειτουργεί το Hospital for All και μετά ό,τι υπέρβαση υπάρχει, θα καταθέσετε τα τιμολόγια της υπέρβασης στον φορέα σας και θα ακολουθήσει η κλασική διαδικασία που ακολουθεί, λαμβάνοντας όμως υπόψη ότι εμείς αναλάβαμε τα 60.000, άρα θα καλυφθείτε σε κάθε περίπτωση στο 100% του υπολείπου. Έχει και μία συμμετοχή, να δούμε πρώτα σε ποια νοσοκομεία καλύπτουμε. Τα συμβεβλημένα καλύπτονται μόνο τα συμβεβλημένα νοσοκομεία. Αυτά είναι. Όπως σας είπα, αυτά είναι δυναμικά πράγματα. Βέβαια, τα τελευταία 10 χρόνια δεν έχει αλλάξει, αλλά δεν είναι κάτι που θα μπορούσε στο μέλλον να αλλάξει. Σήμερα συνεργαζόμαστε με την Ευρωκλινική, με το Μεντιτερανέο το νοσοκομείο, με τη Βιοκλινική Αθηνών. Ίσως γνωρίζετε, η Ευρωκλινική και η Βιοκλινική είναι στο κέντρο. Το Μεντιτερανέο είναι στη Λιφάδα και μετά έχουμε και 2 νοσοκομεία στη Θεσσαλονίκη. Αυτά είναι τα νοσοκομεία με τα οποία συνεργαζόμαστε. Εκεί λοιπόν πάμε απευθείας, εφόσον είναι ένα περιστατικό που καλύπτεται, γιατί για όσους ενδιαφέρονται θα μπούμε και κατηδίαν σε λεπτομέρειες, υπάρχουν και γενικές εξαιρέσεις σε όλα τα νοσοκομιακά. Δεν θα τις περάσω τώρα, πόλεμος, επιρροή, αλκοόλ και τέτοια πράγματα. Αλλά εφόσον είναι ένα περιστατικό που καλύπτεται, θα πληρώσετε 1.500 φωσίζα απαλλαγή και μετά τα επόμενα 60.000 ευρώ θα τα καλύψουμε εμείς και ό,τι πληρώσετε εσείς, είτε από φωσίζ, είτε από απαλλαγή, είτε από υπέρβαση, θα μαζέψετε τα τιμολόγια, θα πάρετε μια βεβαίωση και από το νοσοκομείο ότι η νοσηλεία στοίχησε συνολικά 80.000 ευρώ και από αυτά τα 80.000 ευρώ η ΕΝΕΝ κάλυψε τα 60 και τα 20 θα τα πάρετε γιατί εσείς καλύπτεστε
κατά 85% ή 100% αν είναι κάτι σοβαρό. Έχετε και αυτή το πλεονέκτημα ότι σε κάτι σοβαρό καλύπτεστε μέχρι 100% για 5 χρόνια νομίζω. Οπότε, από αυτή την άποψη είναι κάτι που μπορεί να δώσει λύση σε όσους από εσάς δεν έχετε συμπληρωματική ασφάλιση, γιατί το 15% σε κόστη νοσηλείας που έχουν ανέβει πάρα πολύ ιδιωτικά στην Ελλάδα. Σήμερα τα μέσα ημερήσια έξοδα νοσηλείας είναι περί τα 2.500 με 3.000 ευρώ αναδιανυκτέρευση. Άρα, ναι, με το 15% είναι μια πολύ λογική συμμετοχή που σας ζητάνε, αλλά σε μια νοσηλεία των 100.000 ευρώ δεν πάει να είναι 15.000 ευρώ. Άρα, εκεί είναι μια λύση, ναι, με περιορισμένο όσο αφορά τα συγκεκριμένα, αλλά σας λέω το μεγάλο πλεονέκτημα είναι το πλεονέκτημα του ότι καλύπτουμε τις προϋπάρχουσες ασθένειες. Λοιπόν, τι καλύπτει εδώ, δωμάτιο και τροφή, βέβαια, δίκλινο, αλλά μπορεί οποιοδήποτε να κάνει αναβάθμιση θέση και θα πληρώσει τη διαφορά της αναβάθμισης θέσης. Μονάδα εντατική θεραπεία, βεβαίως. Μονάδα αυξημένη φροντίδα στο 100%, τόσο η μονάδα εντατική θεραπεία όσο και η μονάδα αυξημένη φροντίδα. Όλα τα λοιπά έξοδα νοσηλείας, οι αμοιβές χειρουργού και αναισθησιολόγους, φυσικοθεραπείες που χρειάζονται να γίνουν, καλύπτονται ατύχημα και ασθένεια, ειδικά υλικά, βηματοδότες, ό,τι μπει μέσα στο τιμολόγιο του νοσοκομείου. Υπάρχουν και κάποια πράγματα που γίνονται σε ημερήσια βάση. Και εκεί υπάρχει κάλυψη. Βέβαια, υπάρχει πάντοτε το επιπτώμενο των 1.500 ευρώ. Άρα, η αλήθεια είναι ότι πολλές ημερήσιες νοσηλείες δεν ξεπερνάνε αυτό το ποσό, αλλά παρά τα αυτά είναι σημαντικό να ξέρετε ότι στην περίπτωση που υπάρχει μια διαδοχική περίπτωση νοσηλείας που κρατήθηκε το επιπτώμενο, όπως είδαμε αυτό το επιπτώμενο θα το εισπράξετε στο 100% από το φορέα σας, καλύπτονται και γιατρικές πράξεις και διαγνωστικές εξετάσεις που μπορεί να γίνουν αυθημερών. Ενδοσκοπήσεις, πεπτικού, ουροπητικού, αναπνευστικού, δρομποσκοπήσεις, πυμφυρογραφήματα, εξετάσεις πυρηνικής ιατρικής είναι ακριβές, συνήθως ότι είναι PET scan και ό,τι αφορά την πυρηνική ιατρική. Χειρουργία, βεβαίως μιας μέρας. Πολλά χειρουργία πλέον γίνονται χωρίς να απαιτείται διανυκτέρευση και σε αυτή την περίπτωση συνήθως βέβαια τα έξοδα ξεπερνάνε τα 1.500 ευρώ. Ανατάξεις τραυμάτων, μικροεπεμβάσεις κλπ. Εννοείται ότι οι χημειοθεραπείες και ακτινοθεραπείες που γίνονται πλέον και χωρίς νοσηλείας καλύπτονται στο 100% χωρίς να αφαιρεθεί το επιπτώμενο ποσό. Απλώς εκεί, σε αυτή την περίπτωση, το φάρμακο πρέπει να το παίρνετε από τον φορέα σας. Δηλαδή, συνήθως αυτό απευθύνεται κυρίως σε ανθρώπους που έχουν και ΕΟΠΗ. Οπότε έτσι και αλλιώς ο ΕΟΠΗ σε αυτές τις περιπτώσεις το καλύπτουν. Άρα, τα έξοδα νοσηλείας καλύπτονται, τα έξοδα για νοσηλείας που αφορά ακτινοβολίες και χημειοθεραπείες καλύπτονται στο 100%, δεδομένου ότι το φάρμακο θα καλυφθεί από τον φορέα σας που τον καλύπτει στο 100% το φορέα σας, γιατί είναι μέσα σε αυτές τις παθήσεις που είναι σοβαρές και που έρχεται και καλύπτει κατά 100% ο φορέας. Προμήθεια του φαρμάκου είναι το δύσκολο. Το λέω για περιπτώσεις που μπορεί ίσως σύντροφοι που δεν έχουν τις ίδιες καλύψεις, συγγενείς κτλ. Σας το λέω γιατί βεβαίως και σε αυτή την περίπτωση τα έχετε όλα καλυμμένα και πάτε και όπου θέλετε. Γιατί δεν πάει εδώ να είναι συγκεκριμένα τα νοσοκομεία. Επίγοντα περιστατικά υπάρχει δυνατότητα κάποιος να χρειαστεί κάποιο επίγον περιστατικό, θα μπορεί να πάει να δει γιατρούς με μια πολύ μικρή συμμετοχή, περίπου 10 ευρώ οι γιατροί που εφημερεύουν, και να έχει και μέχρι 600 ευρώ
δωρεάν τις πρώτες εξετάσεις που θα χρειαστεί να γίνουν για να διαγνώσει κάποιος ο λόγος για τον οποίο βρέθηκε στα επίγοντα. Δηλαδή, ξυπνάω ένα πρωί και είμαι διπλωμένη στα 2, μπορώ να πάω στα επίγοντα και επί της ουσίας να μην έχω χρέωση, γιατί οι γιατροί που θα με βγουν είναι σχεδόν δωρεάν και οι πρώτες εξετάσεις, ο υπέρηχος κτλ. Που θα γίνονται δεν θα χρεωθώ. Άρα υπάρχει και μία κάλυψη στα επίγοντα. Ιατρικές πράξεις ειδικής πιστοποίησης, εντάξει. Αυτά είναι πράγματα τα οποία θα τα δούμε, είναι πιο συγκεκριμένα πράγματα. Βεβαίως και υπάρχει κάλυψη της μεταφοράς στο νοσοκομείο εφόσον υπάρχει νοσηλείας και αυτό ισχύει. Μπορεί να λειτουργήσει συνδυαστικά με ό,τι άλλο θέλετε. Δίνει επίσης αυτή η πρόταση και πρωτοβάθμια φροντίδα πάλι σε συμβεβλημένα, σε αυτά τα συμβεβλημένα και κυρίως στην ενδοκλινική επί της ουσίας, με γιατρικές επισκέψεις στα εξωτερικά γιατρία με χρέωση 10 ευρώ ανά επίσκεψη, άσχετα του φορέα σας. Εντάξει, δηλαδή, μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο και να ζητήσετε στα εξωτερικά γιατρία έναν δερματολόγο, έναν ουρολόγο, οποιαδήποτε ειδικότητα και να χρεωθείτε 10 ευρώ. Διαγνωστικές εξετάσεις, πάλι με παραπεμπτικό του δικού σας γιατρού, υπάρχουν εκπτώσεις, συνήθως είναι τιμή ΦΕ, δηλαδή είναι τιμές προνομιακές για σας. Αν έχετε, οι περισσότεροι από εσάς δεν έχουν άμκα και συνταγογραφηθεί μέσω άμκα, είναι και δωρεάν, δεν υπάρχει συμμετοχή καθόλου δικιά σας. Οπότε έχει και ένα σκέλος που αφορά τα τρέχοντα, τις τρέχοντες ανάγκες, τις καθημερινές, τις λιγότερο σοβαρές, ας πούμε. Οι εξονοσοκομιακές παροχές παρέχονται αποκλειστικά, όπως σας είπα, στην ευρωκλινική, εντάξει, ούτε στη βιοκλινική, μόνο στην ευρωκλινική και στο σημείο που λέγεται βίο, που είναι πάλι δίπλα από την ευρωκλινική και στα εξωτερικά ιατρεία της Γενικής Κλινικής Θεσσαλονίκης. Με αυτό το πρόγραμμα γενικά όλοι οι ασφαλισμένοι μας έχουν πρόσβαση σε 24ωρο υποστήριξη γιατρική. Υπάρχει μία εφαρμογή που λέγεται Doctor Online, που μπορούν να την κατεβάσουν όλοι οι ασφαλισμένοι σε εμάς με πρόγραμμα υγείας και που τους δίνει πρόσβαση 24 ώρες το 24ωρο και άμεση πρόσβαση με γιατρό. Δηλαδή που συμβαίνει κάτι μέσα στη νύχτα. Βέβαια, βεβαίως και οτιδήποτε σας συμβεί, θα επικοινωνείτε με μένα. Θα σας καθοδηγώ. Στην Ελλάδα είναι πολύ χρήσιμο ο ρόλος μας και δυστυχώς, ευτυχώς για μας, αναγκαίος. Αλλά εμένα δεν θα με βρείτε σήμερα. Αν κάποιος με παίρνει, αν κάποιος ασφαλισμένος μου με παίρνει, έχω κλείσει το τηλέφωνο. Υπάρχει ένα τηλέφωνο που λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο, που είναι το call center της ΕΝΕΜ. Αλλά πέρα από αυτό λειτουργεί κατά τη διάρκεια της ημέρας και μπορεί να δώσει όποια πληροφορία επιθυμεί ο άνθρωπος που δεν βρίσκει εκείνη τη στιγμή τον ασφαλιστή του, αλλά υπάρχει και γιατρός, μια άλλη εφαρμογή που το απαντάνε γιατροί μέσα σε πολύ γρήγορο, δηλαδή μέσα σε 2-3 λεπτά από την κλήση υπάρχει απάντηση, που μπορεί να γίνει είτε με βιντεοκλήση, είτε με μηνύματα, είτε με ραντεβού. Αν κάτι μου συμβαίνει και θέλω να απευθυνθώ σε έναν γιατρό άμεσα και γρήγορα, να μου δώσει τις πρώτες συμβουλές. Τι πρέπει να κάνω. Δεν θα συνταγογραφήσει, αλλά θα μπορέσει να βοηθήσει τον άνθρωπο που είναι ανήσυχος ή απεγνωσμένος και να τον καθοδηγήσει γιατρικά στο εάν πρέπει να πάει στα επίγοντα, στο αν μπορεί να πάει αυτό στο φαρμακείο του ή αν μπορεί να κάνει κάτι, οτιδήποτε άλλο, αλλά θα είναι μια γιατρική καθοδήγηση. Δεν κάνετε share την οθόνη και πάνω ή έξω δεν τη βλέπω. Δεν πειράζει, θα με το δώσετε το PowerPoint. Πού είναι το ζητάνε, λέει. Πού είναι το share. Το share button, please. Ναι. Τώρα είναι εντάξει. Όχι, δεν φαίνεται η παρουσίαση. Δεν πειράζει. Συγγνώμη. Ναι, μου δίνετε το μικρόφωνο μια στιγμή.
Λοιπόν, επειδή δημιουργείται αυτό το πρόβλημα, θα στείλουμε έτσι κι αλλιώς το PowerPoint σε όλο τον κόσμο. Και τις δύο παρουσιάσεις, και της κυρίας Τιμαράτου και της κυρίας Βαρκουλάκη. Εντάξει, θα στείλω εγώ σήμερα το βράδυ. Για να δω εάν υπάρχει. Ναι, γιατί το δεύτερο τμήμα της κυρίας Τιμαράτου δεν το πήραμε έξω και διαμαρτύρονται όλοι. Μα Λοιπόν, δεν να μου το πείτε, μέσω όλο τον κόσμο, αν με ακούνε και οι συνάδελφοι, ότι θα το στείλω σήμερα το βράδυ το email. Εντάξει. Λοιπόν, να συνεχίσω πολύ γρήγορα. 2 λεπτάκια. Όπως είπαμε, τα γενικά χαρακτηριστικά θα τα περάσουμε γρήγορα. Αυτό δεν θέλω να μπω σε αυτή τη λεπτομέρεια. Βεβαίως και όσοι ενδιαφέρονται, υπάρχουν κάποιες γενικές εξαιρέσεις, υπάρχουν κάποιες περίοδο αναμονής. Κάντε μια προσπάθεια ακόμη. Συγγνώμη. Κάντε μια προσπάθεια διανομής της οθόνης ακόμη. Δεν ξέρω πώς το... Δεν ξέρω Share button. Κάτω στην μπάρα υπάρχει ένα κουμπάκι πράσινο που λέει share. Υπάρχει share, το έχω πατήσει. Αλλά... δεν ξέρω αυτό να το κάνω. Η κοπέλα είναι πάρα πολύ professional. Ναι, αυτό είναι screen. Ωραία. Τώρα είναι εντάξει. Λοιπόν, περιμένετε 2 λεπτάκια. Εδώ τα βλέπετε τώρα. Μάλιστα, είναι ορατά. Λοιπόν, τα ασφάλιστρα. Εσείς είσαστε, όπως είπαμε, πολύ προνομιούχοι και έχετε έναν φορέα ο οποίος σας παρέχει πάρα πολλά πράγματα, αλλά πρέπει να γνωρίζετε ότι στην ασφαλιστική αγορά τέτοιου είδους προγράμματα σε ηλικίες 65 χρονών είναι προγράμματα που έχουν ένα ασφάλιστρο που θα σας φανεί πάρα πολύ ψηλό, ειδικά όταν δεν είσαστε συνηθισμένοι να πληρώσετε. Πρέπει να ξέρετε ότι σε ανοιχτά προγράμματα υγείας, ένας άνθρωπος που είναι 70 χρονών και θέλει μία κάλυψη ελεύθερη, όπως έχετε σχεδόν εσείς, να πάει όπου θέλει, Ελλάδα, εξωτερικό, Αμερική και να καλύπτεται, θα πρέπει να υπολογίσει. Αμερική δεν καλύπτεται. Επειδή τα προγράμματά μας για μέχρι τους 65 καλύπτουν και Αμερική. Είναι τα ασφάλιστρα ψηλά, δηλαδή 5, 6, 7.000 ευρώ. Εδώ το ασφάλιστρο θεωρείται πάρα πολύ ανταγωνιστικό. Είναι 1.310 ευρώ ένα ασφάλιστρο ενιαίο για όλες τις ηλικίες, από 16 μέχρι 60 ετών. Θυμίζω ότι το πολύ σημαντικό είναι ότι καλύπτει βαριά περιστατικά υγείας. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που έχει κάτι σοβαρό δεν μπορεί να ασφαλιστεί ιδιωτικά. Άρα είναι μια λύση. Έχει κάποια πολύ σοβαρά νοσοκομεία, αξιόπιστα, που μπορεί να απευθυνθεί ιδιωτικά. Και από εκεί και πέρα, αυτό βέβαια πληρώνεται είτε μηνιαία είτε τριμηνιαία. Υπάρχει μια ετήσια αναπροσαρμογή, δηλαδή από τα 61 και πάνω. Ενδεικτικά θα σας βάλω τα ασφάλιστρα για ηλικία 75 ετών είναι 1.823 ευρώ, για 80 είναι 2.133 ευρώ το χρόνο. Μιλάμε για ετήσια ασφάλιστρα. Τώρα τα παραδείγματα δεν φαίνονται, αλλά δεν έχει σημασία. Όπως σας είπα, θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός ότι η ΕΝΕΛ είναι κυρίως εταιρεία ασφαλίσης ζωής. Είναι η πρώτη σε μερίδιο αγορά σε ασφάλειες ζωής στην Ελλάδα. Αυτό τι σημαίνει? Έχει πολύ μεγάλη τεχνογνωσία και έχει πολύ μεγάλο βάρος όταν είναι να διαπραγματευτεί κάποια πράγματα για τους ασφαλισμένους μαζί με τα νοσοκομεία ή να προτείνει λύσεις
Και αυτό της επιτρέπει να έχει μια καλή διαχείριση του ασφαλίστρου, όχι μόνο σήμερα, αλλά και στο μέλλον. Γιατί το μεγάλο πρόβλημα, το οποίο εσείς δεν το γνωρίζετε λόγω του φορέα σας στην ιδιωτική ασφάλιση, είναι η αύξηση των ασφαλίστρων με τον χρόνο. Δηλαδή, οι άνθρωποι μεγαλώνοντας, καλούνται να πληρώσουν, όπως σας είπα, πολύ υψηλά ασφάλιστρα. Εγώ έχω ασφαλισμένη μου που καλύπτονται και πληρώνουν 15.000 ευρώ ασφάλιστρα το χρόνο για να έχουν την Αμερική. Εδώ λοιπόν είναι περιορισμένες οι αυξήσεις και το μέγεθος της ΕΝΕΛ της επιτρέπει λόγω των συμφωνίων που μπορεί να κάνει με τα νοσοκομεία να διαχειρίζεται πολύ καλά το ασφάλιστρο στο μέλλον. Εντάξει. Ναι. Επίσης, δεν είναι τυχαίος ότι για 10 συνεχόμενες χρονιές έχουμε βραβευτεί ως η καλύτερη ασφαλιστική εταιρεία ζωής. Τα δείχνω αυτά γιατί έχουν σημασία για τέτοιου είδους συμφωνίες που είναι ένα μικρό γάμο μεταξύ των ασφαλισμένων και των ασφαλιστή. Είναι σημαντικό να ξέρετε ότι βεβαίως έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία ο συνεργάτης που θα επιλέξετε, να είναι ένας άνθρωπος έμπιστος, με ύφος, που να γνωρίζει, αλλά έχει σημασία και η εταιρεία και η εμπειρία που έχει στον χώρο αυτό. Μόνο πέρσι αποζημιώσαμε 650 εκατομμύρια σε αποζημιώσεις ζωής. Εντάξει. Άρα βλέπετε λίγο το μέγεθος, έχουμε 161% δείκτης φερεγγιότητα, δηλαδή είμαστε πάνω από το απαιτητό, πάνω από τα 100%. 3 δις αποθέματα, 31% μερίδιο αγοράς. Αυτό είναι το εδώ στο Μοσχάτο. Λοιπόν, εδώ κλείνει η παρουσίαση αυτού του προγράμματος. Όπως σας είπα, η ΕΝΕΛ έχει πάρα πολλές άλλες λύσεις που μπορεί να απευθύνονται σε συγγενείς σας που δεν έχουν την κάλυψη που έχετε εσείς, σε φίλους σας και μπορούμε να τις συζητήσουμε. Δεν θα είχαμε το χρόνο σήμερα να τα παρουσιάσουμε. Όσοι δεν έχετε ξεπεράσει το όριο ηλικίας των 65 ετών, βεβαίως και έχουμε περισσότερες επιλογές να συζητήσουμε. Οπότε και αυτό είναι κάτι που καλό είναι να γνωρίζετε. Επίσης ασχολούμαστε, δηλαδή η ΕΝΕΛ έχει, όπως σας είπα, είναι κυρίως στις ασφαλίσεις ζωής, αλλά έχουμε και μια πρακτοριακή εταιρεία που καλύπτουμε και όλους τους γενικούς κινδύνους, περιουσία, κατοικίες, επιχειρήσεις. Απλώς δεν είναι προγράμματα της ΕΝΕΛ. Εκεί συνεργαζόμαστε με άλλες εταιρείες, με την Interamerican, με την Eurolife, με την AIG, με πολλές εταιρείες για να καλύψουμε τους ασφαλισμένους μας και σε άλλες συνταξιοδοτικά. Βεβαίως, ξέρετε, η ΕΝΕΛ είναι ο πρώτος παροχέας συντάξεων στην Ευρώπη, ιδιωτικών συντάξεων. Αυτό είναι ένα... Βεβαίως, αλλά το θέμα των συνταξιοδοτικών ή των αποτελεσματικών προγραμμάτων είναι κάτι το οποίο δεν έχει να κάνει με τη γεωγραφική κατοικία, αλλά και αυτό έχει να κάνει λίγο με την ηλικία, όπως καταλαβαίνετε. Γιατί θα πρέπει κάποιος δηλαδή να το δει, βεβαίως και μπορούμε να τα συζητήσουμε. Κοιτάξτε, δεν έχει να κάνει με το αν είσαστε συνταξιούχοι. Αν έχετε έναν ορίζοντα, αν είσαστε μέχρι 70 ετών και έχετε έναν ορίζοντα δεκαετία και θέλετε να τοποθετήσετε, δεν λέμε, έχουν βγει μελέτες ότι το προσδόκιμη ηλικία ανεβαίνει. Δηλαδή, εμένα προσωπικά ο πατέρας που είναι 88 χρονών και κάνει το γύρο του κόσμου. Η μητέρα μου, που κάποιοι τη γνωρίζετε, ήταν σε αερόστατο πριν 80 και ήταν σε αερόστατο πριν 1 μήνα στην Καπαδοκία. Δηλαδή, οι άνθρωποι πλέον ζουν καλά, καλύτερα, υπό καλύτερες συνθήκες και ζουν πιο πολλά χρόνια.
Όποιος ενδιαφέρεται βεβαίως να συζητήσουμε για θέματα επενδύσεων και τοποθετήσεων, είτε αυτό λέγεται συνταξιοδοτικό, είτε λέγεται ένα σπουδαστικό για το εγγόνι μου. ENN, ING ήταν πριν, είναι επίσης core business key. Άρα είναι κάτι το οποίο μπορούμε να συζητήσουμε. Όπως και είπε και η κυρία Βαρδουλάκη, έχει κυκλοφορήσει και ένα έντυπο με τα στοιχεία επικοινωνίας. Όποιος επιθυμεί πιο πολλές πληροφορίες μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μου και αν θέλετε επίσης να μου αφήσετε τα στοιχεία για να μπορέσω και εγώ να επικοινωνήσω ή να σας στείλω κάποια πράγματα. Δεν ξέρω αν υπάρχουν ερωτήσεις, γιατί θα ήθελα να τρέξω πάρα πολύ γρήγορα. Θα σας πάρω 5 λεπτάκια. Μπορούμε εδώ εκεί στο chat. Ναι, εκεί έχει ερωτήσεις. Εκεί. Να δούμε τι λένε. Εντάξει. Λοιπόν, δεν ξέρω αν υπάρχουν ερωτήσεις στο chat. Στο chat δεν υπάρχουν ερωτήσεις. Δεν υπάρχουν. Εντάξει, οκ. Υπάρχει κάποια ερώτηση μέχρι στιγμής σε αυτά που παρουσιάσαμε? Όχι. Ωραία. Θα σας κάνω μια πολύ γρήγορη παρουσίαση και για τα εξοδοσοκομιακά μας. Μην τις πειράξετε, είναι γιατί το έχουμε φτιάξει και εμείς, το ξέρω, μην τις πειράξετε καθόλου να τους φτιάξουμε εμείς. Παρακαλώ. Ευχαριστώ. Γιατί η σειρά είναι... Θα το ξαναδώ, δεν ξέρω, 2 λεπτάκια να βρω το... Να βρω εδώ. Πάμε. Βεβαίως. Βεβαίως. Ναι. Εδώ είμαστε. Θα σας πάω πολύ γρήγορα σε κάποια προγράμματα που έχουμε και εμείς εξονοσοκομιακής πρωτοβάθμιας περίθαλψης. Εδώ, όπως είπαμε, μιλήσαμε για νοσηλεία. Έχουμε και εμείς προγράμματα που μπορούν να καλύψουν μέχρι και ηλικία εισόδου τα 70. Λειτουργούν πάντοτε με το σκεπτικό των συμβεβλημένων κέντρων. Άρα υπάρχουν δυνατότητα να συμπληθεί προγράμματα που λέγονται first care και καλύπτουν εκεί επισκέψεις σε συμβεβλημένους γιατρούς, διαγνωστικές εξετάσεις απευθείας στο 100% με παραπεμπτικό είτε του συμβεβλημένου γιατρού είτε του ιδιωτικού σας γιατρού. Καμιά φορά έχουμε έναν γιατρό τον οποίο δεν θέλουμε να αλλάξουμε και δεν είναι συμβεβλημένος. Αν μας κάνει μια ιδιωτική συνταγογράφηση, θα μπορέσω να πάω να καλυφθώ στο 100% στα κέντρα αυτά. Συνεργαζόμαστε κυρίως με την αφιδέα και τη βιοιατρική. Σε αυτά τα διαγνωστικά που κάθε ασφαλισμένος επιλέγει ποιο διαγνωστικό θέλει να συνεργάζεται, είτε με τη βιοιατρική, οπότε πάει μόνο στη βιοιατρική, είτε με την αφιδέα. Έχει ένα πλαφόν αρκετά μεγάλο, που φτάνει μέχρι τα 2.500 ευρώ το χρόνο για διαγνωστικές εξετάσεις. Αυτές οι διαγνωστικές εξετάσεις μπορεί να είναι από αιματολογικές, από υπέρικους, μαγνητικές, αξονικές, ό,τι κάνουν αυτά τα μεγάλα κέντρα. Προβλέπει και ένα ετήσιο check-up που δεν χρειάζεται παραπεμπτικό γιατρό, οπότε πηγαίνω και το κάνω αυτό, βοηθάει λίγο στη πιο συστηματική πρόληψη, γιατί ξέρω ότι έχω ένα ετήσιο check-up, πάω χωρίς παραπεμπτικό γιατρό, δίνω το ραντεβού μου. Όπως είπε και η κυρία Βαρδουλάκη, το πλεονέκτημα είναι ότι ακριβώς επειδή δεν λειτουργεί με το μέσο του ΕΟΠΗ, τα ραντεβού που μπορώ να κλείσω είναι άμεσα. Οπότε, για να έχετε κάποια από αυτά, είναι 3 σχέδια.
Κάποια από αυτά δίνουν και οδοντιατρική φροντίδα πάντοτε σε συμβεβλημένα, φυσικοθεραπείες σε συμβεβλημένους γιατρούς. Και για να έχετε μία τάξη μεγέθους, τα ασφάλιστρα ξεκινάνε από 120 ευρώ, 130 ευρώ από το φροντιστήριο. Δεν θέλω να μπω σε πολλές λεπτομέρειες, γιατί η ουσία έχει σημασία. Είναι ότι μπορείτε με ένα πολύ προσιτό ασφάλιστρο να έχετε 100% κάλυψη σε διαγνωστικά κέντρα και πρόσβαση σε γιατρούς με μια μικρή συμμετοχή 15 ευρώ, συμβεβλημένους γιατρούς, και ετήσιο check-up και οδοντιατρική φροντίδα με ένα πολύ προσιτό ασφάλιστρο. Πάλι, νομίζω ότι αυτό που παρουσίασε η συνάδελφος, η κυρία Βαρδουλάκης, είναι επίσης εξαιρετικό, γιατί εκεί πάτε όπου θέλετε και έχετε την έκδοση. Είναι άλλη φιλοσοφία εδώ. Εδώ είναι σε συμβεβλημένα κέντρα, δεν έχετε συμμετοχή. Τα πληρώνουμε όλα εμείς. Με ένα πλαφόν, το οποίο από την εμπειρία μου όλα αυτά τα χρόνια, και όπως σας είπα, είμαι από το 1996 στην ασφαλιστική αγορά, στην ΕΝΕΛ, δεν έχει ξεπεραστεί ποτέ το πλαφόν των 2.000 ευρώ εξετάσεων. Δηλαδή, αν κάτι ξεπεραστεί, συνήθως σημαίνει ότι έχει γίνει και νοσηλεία, οπότε πλέον οι εξετάσεις όλες αυτές μπαίνουν στο πλαίσιο της νοσηλείας. Δηλαδή, σπανίως δεν θυμάμαι πότε να έχει ξεπεραστεί αυτό το πλαφόν σε εξυπηρέτουσες εξετάσεις. Αυτά από μένα. Θα ήθελα το PowerPoint. Το PowerPoint θα σας το στείλω. Δεν βλέπω εδώ ερωτήσεις. Δεν ξέρω. Είπαν ότι δεν έχουν από πάνω. Okay. Πολύ ωραία. Δηλαδή, παρακολουθούν το καταγράφει, έχει καταγραφεί, θα κυκλοφορήσει μαγνητοσκόπηση. Ναι. Βέβαια, η πρώτη παρουσίαση δεν θα κυκλοφορήσει, αλλά δεν πειράζει, θα στείλουμε το PowerPoint. Ωραία. Και νομίζω ότι... Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας και για την πρόσκληση και πάλι. Περαστικά την κυρία Βερλή. Εύχομαι και καλές και ασφαλείς διακοπές. Σας χαιρετώ. Γεια σας. Θα μιλήσω εγώ. Νομίζω ότι καλυφθήκαμε πλήρως. Να πω καλό καλοκαίρι σε όλους. Καλές φουτιές. Και να τα ξαναπούμε την επόμενη... Όχι. Το Νοέμβρη. Πάνω κάτω. Βέβαια, έχουμε να σας στείλουμε κάποιες πληροφορίες ακόμη. Εντάξει, ελπίζουμε. Τώρα να δούμε πώς θα είναι όλα τα πράγματα, γιατί αρχίζουμε και ζογκλάρουμε όλες τις αυτές για να βρούμε ανατρεπτικές. Μια μπορεί ο ένας, την άλλη δεν μπορεί ο άλλος. Έτσι δεν είμαστε. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας για τη συμμετοχή σας. Να έχουμε καλό καλοκαίρι όλοι. Έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ εκεί τον ήρωα. Τον άλλο ήρωα από εδώ, που καμιά φορά έτσι όταν πρέπει να είμαστε καμιά φορά και το παραδέχομαι ήρωα.